αυτή είναι αυτό που το λένε αγάπη. Αυτό ακριβώς λοιπόν που δεν τον αφήνει να είναι πεσμένος, να είναι μελαγχολικός, να του φτιάχνει τη διάθεση, να υπάρχει μια εσωτερική αναμπουμπούλα, να υπάρχει μια ταραχή μέσα του, παιδί μου, μια... να μην είναι λιμνάζοντα τα ύδατα και γεμίζει το έλος με μύγες, με νερά τα οποία είναι βαλτωμένα. Αυτό λοιπόν που υπάρχει μέσα μας και γίνεται μια κύμα και τα σηκώνει όλα και είναι ΠΑΟΚ βασικά. Έτσι, ελπίζω να μπορείτε να το καταλάβετε. Αυτό είναι λοιπόν Σουλουμουντρούχου μια καραμπιπέρι. Ο καθένας ό,τι θέλει. Άλλος μπορεί να το νιώθει αυτό με τον Άρη, άλλος με τον Ηρακλή, άλλος να πούμε με τον Οδυσσέα Κορδελιού, άλλος ξέρω εγώ με την Τραχανοπλαγιά. Αυτό είναι του καθενός γούστο. Περιορέξεως pumpkin pie. Του τέστην, άρα γαρουν τίγαρ, τίγαρτι, τίγαρουν, ως ουν, ως τες ιορασματική. Γιατί έχω καμένες φλάτες από το 89! Γιατί! Γιατί 30 χρόνια μετά να θυμάμαι ακόμα πράγματα, γιατί να έχω κάψει σημεία μέσα στον εγκέφαλο λιχνίας. Τι παπαγαλία ήταν αυτή, είναι δυνατό ρε παιδιά. Όχι πείτε μου. Ελάτε. Κοπιάσεις την παρέα μας, γιατί και σήμερα έχουμε ετοιμάσει ωραία πράγματα στο πρωινό μας, διότι πλέον ερχόμεθα και στο 2-3, πέρα από το 8-10, πέρα από το ζουμουσού, πέρα από τους αθλητήριους και το μεσημέρι, που σήμερα σας υπόσχομαι θα βγούμε νωρίτερα, γιατί χθες είχαμε μια μικρή καθυστέρηση. Δείξτε λίγο μια μικρή κατανόηση, ευχαριστούμε που καταλαβαίνετε, υπάρχουν ακόμα μικρά πραγματάκια που θα διορθωθούν και έχουν να κάνουν με τη μετακόμιση, με τις αλλαγές, με τις κονσόλες, με. Θα τα τακτοποιήσουμε όλα. Ευχαριστώ πολύ για την ανταπόκριση και το μεσημέρι, τη μαζική συμμετοχή, με παιχνίδι, με quiz. Και σήμερα θα κάνουμε το ίδιο. Μετά τις 2.30 που βγάζουμε και το Βασιλόπουλο, που έχει να πει πάντα σημαντικά πράγματα για τον ΠΑΟΚ και όχι μόνο. Ελάτε εμείς τώρα να κάνουμε αυτό που κάνουμε εδώ και 21 χρόνια με πολύ συνέπεια. Θέλω να πιστεύω δηλαδή. Δεν ευλογάμε τα γένια μας. Εδώ είμαστε και σήμερα. Κοπιάστε και σήμερα έχουμε να δώσουμε 5 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Λαμία. Δεν περνούν οι ρουφιάνες ημέρες. Παιδιά, βλέπω απέναντι στο τζάμι είναι απ' έξω μια τεράστια σφίκα. Και προσπαθεί να μπει μέσα. Όχι, δεν θέλουμε! Σφίκα, σφιγκόμαστε και μόνοι μας, δεν χρειάζεται. Δηλαδή, δεν υπάρχει. Χτυπάει στο τζάμπα να μπει μέσα, χτυπάει και ξανάρχεται, ρε παιδί. Πεισματάρα είναι όμως. Μπράβο τη σφίκα. Η οποία είναι σαν ένα μικρό αεροπλάνο. Δηλαδή, διπλό τζάμι ενισχυμένο με ηχομόνωση, ξανά τζάμι απ' έξω για να μην ακούγονται οι θόρυβοι μέσα στο στούντιο και ακούω το. Τι είσαι εσύ ρε παιδί μου? Τι θορυκτό είσαι εσύ? Ναι, για σένα λέω, για σένα. Ευχαριστούμε τη σφίκα για το σινιάλο. Συνεχίζω λοιπόν το ρυθμό μου. Έχω να σας πω ότι και σήμερα δίνουμε μία σακουλάρα κρέατα από το κρεοπωλείο Μιχάλη στον Εύωσμο. Τέτοια κρέατα τρώτε. Τέτοια εκλεκτά κρέατα τρώτε και στο ψητοπωλείο Αθηνά που άνοιξε εκεί πίσω από τους λαζαριστές, στην πλατεία Τερψιθέας. Εχθές, καταπληκτικά πράγματα. Μία σακούλα τέτοια κρέατα, όποιος βέβαια έχει κερδίσει σε παλαιότερες εκπομπές, σε παλαιότερους διαγωνισμούς, ξέρει για τι πράγμα μιλάμε. Ευχαριστώ και φέτος τον Μιχάλη που είναι εκεί δίπλα στην εκπομπή με κάθε τρόπο και χορηγικά και με τα δώρα του, να ταΐσουμε τον κόσμο τσιτσί. Και όπως βέβαια κάνουν παραδοσιακά, όχι μόνο μέσα από το μήνυμα, δηλαδή FM και ενώ το μήνυμά σας στο 54526, αλλά θα κάνουμε την κλήρωση και μέσα από τα σταθερά τηλέφωνα, μέσα από το 287 οκετό, για να δώσουμε την ευκαιρία σε κάποιους από εσάς να γεμίσουν το τραπέζι τους με εκλεκτά κρέατα μέσα στον μήνα. Φυσικά δεν λησμονείτε, ηλεκτρονέτ, Παμπουκίδης, Νικολαίδης, χορηγός παντοτινός, χορηγός μόνιμος, Κολώνα, Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό, ειδικά αυτό το διάστημα με κουζίνες Ζανούση, με κουζίνες ΑΕΓΕ, καταπληκτικές, χαίρεσαι να μαγειρεύεις, και όποιος κάνει τη βόλτα και πάρει από εκεί κουζίνα σε εξαιρετικές τιμές, θέλω να σας πω, μπορείτε να συγκρίνετε με όλα τα υπόλοιπα καταστήματα που ξέρετε ότι υπάρχουν, δεν ανακαλύψαμε εμείς μόνο ένα κατάστημα, υπάρχουν και οι υπόλοιποι, κάντε τη σύγκρισή σας, στο τέλος όμως κάντε τη βόλτα από το κατάστημα που σας λέω, από την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Και εκεί όποιος πάρει κουζίνα, και δεν εννοώ το δωμάτιο κουζίνα, κουζίνα, κρεβατοκάμερα κτλ, εννοώ το σκεύος, όποιος πάρει από εκεί έχει και δώρο 100 ευρώ ανοξίδωτα, κατσαρόλες,
σκεύη, κατσαρόλες, τηγάνια και τέτοια πράγματα. Πάνω από 100 ευρώ, ΑΕΓΕ μάρκας. Τώρα, όσον αφορά στο πιο φρέσκο ψάρι, στο πιο εκλεκτό, καλαμαράκι, χταποδί, μύδι, μπακαλιαράκια, φαγκρί, έτσι πουρα, υπέροχα, πεντανόστιμα, πουθενά αλλού δεν θα βρείτε τέτοια ποιότητα, τέτοια φρεσκάδα, όπως στα δύο καταστήματα, στις δύο ψαραγορές, στα δύο ιχθυοπολία Αιγαίων, στο Δικητήριο, Δηληβεριά 214.000, στο Ρεόκαστρο 695666, γλύφετε τα δάχτυλά σας, βάλτε το ψάρι στη ζωή σας, να τρώνε και τα παιδάκια σας, κάνει καλό παντού το ψάρι. Και δεν εννοώ μόνο στην όραση, αλλά και στο άλλο. Αυτό που ακριβώς που σκέφτεστε. Παρεμπιπτόντως, δεν μας πέφτει με τίποτα. Η διάθεση, το πάθος, η τρέλα εννοώ, αλλά μ' αρέσει και ο τρόπος που σκέφτεστε. Για γλυκά, ζαχαροπλαστεία Νικολαίδης, Καραολί και Δημητρίου 237 και 163, υπέροχα, πεντανόστιμα, όλα και τούρτες και σιροπιαστά και παγωτό μεγάλα ημέρας, υπέροχα πράγματα. Όσο για ψητά και μαγειρευτά ανατολικά, κρεατούμπα, πόντου 10, 9, 26, 740, εκλεκτά όλα πεντανόστιμα. Θα γλύφετε τα δαχτυλάκια σας, θυμηθείτε με, απέναντι από τη θύρα 8 του γηπέδου της Τούμπας. Ο Βασίλης εκεί έκανε υπέροχο στέκι και ο Κυριάννης μαγειρεύει εκλεκτά. Αυτά τα είπα, τελείωσα. Έχω υποσχεθεί σε, και επειδή ένα χρόνο, εδώ και ένα χρόνο περίπου, έχουμε βάλει στο μυαλό μας να κάνουμε κάποια πράγματα, θα τα κάνουμε, θα το υλοποιήσουμε και αυτό. Δηλαδή, παράλληλα με τις αιμοδοσίες, παράλληλα με τη συλλογή ρούχων, παράλληλα με τη συλλογή φαρμάκων, σας υπόσχομαι ότι θα κάνουμε και κάτι άλλο, είναι στα σκαριά. Και όπως βέβαια η εκπομπή ευαισθητοποιήθηκε για οτιδήποτε σημαντικό χρειάστηκε, όπως για την Αθηνούλα, που όλα πήγαν εξαιρετικά, όλα πήγαν κατευχήν και το κορίτσι θα ζήσει μια φυσιολογική ζωή. Πόσο ευτυχείς είμαστε γι' αυτό. Αν έχουμε βάλει έστω ένα απειροελάχιστο λιθαράκι ο καθένας από εμάς. Θέλω να στείλω χαιρετίσματα σε όλους τους ποντίους. Τέτοιες μέρες το 2012 βγήκε και υποσχέθηκε ο ένας ο πόντιος, ο μεγάλος, ο Ευεργέτης, ο Ιωάννης Σαββίδης, βγήκε και υποσχέθηκε πράγματα. Διάβαζα στη Φόρτσα το Σαββατοκύριακο τι από αυτά που είχε υποσχεθεί, τι υλοποίησε. Και πιστέψτε με, όλα όσα υποσχέθηκε, τα έχει κάνει. Όλα. Όλα. Να φέρει πρωτάθλημα, να φέρει double στην Τούμπα, να καθαρίσει όσο μπορεί με τη διαιτησία. Και όταν θα γίνει και η νέα Τούμπα, γιατί θα γίνει, δεν λέω αν θα γίνει, δεν χρησιμοποιώ υποθετική πρόταση, χρησιμοποιώ χρονική πρόταση, όταν θα γίνει, τότε θα έχουμε να λέμε ότι έχει γραφτεί η παντοτινή ιστορία. Θέλω όμως το συγκεκριμένο κομμάτι να το αφιερώσω στην Ιωάννα, στο Δημήτρη και στα τρία τους παιδιά που τους συνάντησα έξω από το πατρικό μου στην Τούμπα. Θέλω να αφιερώσω αυτό, μου το ζήτησαν, έχεις καιρό να το βάλεις. Αυτά που λέτε. Θα πούμε και για τον ΠΑΟΚ, θα πούμε και για την Εθνική. Ό,τι θέλετε θα πούμε. Να βγάλουμε λίγο Νταλκά σήμερα στην αρχή που ήθελα. Μπορώ, μου επιτρέπετε? Αυτά που λέτε, έτσι που λέτε. Έτσι έχουν τα πράγματα, έτσι έχει η κατάσταση. Μπράβο ρε στον Κυριάκο Παπαδόπουλο που έγραψε αυτό το κομμάτι. Δεν έχω λόγια και έχω, λυπάμαι που είχα τόσο καιρό να το βάλω το συγκεκριμένο. Αυτά το αφιέρωσα εκεί που, τώρα αν ξέχασα κανέναν μην παρεξηγηθείτε. Έτσι, οι πρώτοι που μου ήρθαν στο μυαλό, επειδή ξέρω ότι έχουν περάσει διάφορα τελευταία, περαστικά στη Μαρία τη Βου, περαστικά σε όλους αυτούς οι οποίοι μας ακούνε από το κρεβάτι του πόνου. Εδώ είμαστε να σας κρατάμε παρέα. Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Άντε ρε Παοκάρα, ρε, δεν έρχεται η Κυριακή ρε με τη Λαμία. Τι κακό είναι αυτό ρε, σας φαίνεται αιωνιότητα? Χαμότο. Αυτό το πράγμα δηλαδή, αυτή τη φορά μου φάνηκε πάρα πολύ. Δεν ξέρω, επειδή είναι και μακριά από την Τούμπα τα μάτς.
Τελευταίο μάτσα με το Συμπολίτη, νομίζω. Αν δεν κάνω λάθος. Όχι, αν δεν κάνω λάθος, σίγουρος είμαι. Από τότε έχουμε να δούμε ΠΑΟΚ στην πόλη μέσα. Δύο κουβέντες για την εθνική. Και πιο πολύ μου γυρίσαν τα μάτια με τον Καραπαπά, που περί χαρίς έβαλε ποστάρισμα η εθνική σας μοναξιά. Επειδή ήταν άδειο το ΆΚΑ, πανηγύριζε. Αυτή είναι η εξυγίανσή σας και έτσι. Δηλαδή αυτοί πραγματικά προσπαθούν από παντού να πιαστούν και να περάσουν την προπαγάνδα τους, ακόμα και από ένα άδειο γήπεδο. Δηλαδή το ότι τα προηγούμενα χρόνια εθνική έκανε μαλαμπίπιπ, φταίει η εξυγίανση, ας πούμε. Τι είδαμε χθες? Μετά από πάρα πολύ καιρό είδαμε μια εθνική με κέφι, με όρεξη. Είδαμε 11 παιδιά να τρέχουν να κυνηγάνε κάθε παλιά, συνδυασμούς. Είδαμε 3-4 πραγματάκια. Δεν θυμάμαι πότε άλλη φορά τελευταία είχαμε τρεις βασικούς παίκτες του ΠΑΟΚ, τρεις μάλλον παίκτες του ΠΑΟΚ βασικούς στην αρχική ενδεκάδα. Και μιλάω φυσικά για τον Πασχαλάκη, για τον Γιαννούλη και τον Λιμνιό. Εξαιρετικά πήγαν και ο Γιαννούλης και ο Λιμνιός, ενώ ο Πασχαλάκης για τον γκολ δεν έφταιγε. Απέναντι λοιπόν στη Βοσνία είδαμε κάτι μετά από καιρό. Μιλάμε για πολλούς μήνες πριν τώρα. Άμα βάλετε, η εθνική έχει να δείξει. Προσέξτε, δεν λέω ότι ξαφνικά γίναμε ομαδάρα, ας πούμε, αλλά είδαμε παλμό και πάλι σε ένα σώμα το οποίο θεωρούσαμε νεκρό. Και το χάρηκα αυτό, ρε παιδί μου, το ευχαριστήθηκα. Πώς το λένε, που είδα να κινείται κάτι, να γίνεται κάτι. Και συνδυασμούς και πάθος, και αποδεικνύεται ότι και εδώ αυτό που λέω για τις σχέσεις, αυτό που λέω για τις συναναστροφές μας, για τις δουλειές μας, για τις φιλίες μας, μη δίνεις εκεί που δεν θέλουν να πάρουν. Το γράψα και χθες, μου έστειλε μήνυμα φίλος που δεν θέλει να πω το όνομα τώρα, που έχει φάει καψούρα αλλά δεν βρίσκεται απόκριση. Φύγε! Εκεί που προσπαθείς να δώσεις, ό,τι και να κάνεις, αφού αυτή δεν θέλει να πάρει και αυτή χαλιέται και εσύ χαλιέσαι που τα δίνει τζάμπα, δώσ' τα κάπου που θα τα εκτιμήσουν. Ξεκόλα. Γιατί το λέω? Και εδώ λοιπόν ισχύει ότι παίρνεις αυτούς που θέλουν να παίξουν. Αυτοί που νομίζουν ότι επειδή έκαναν ένα όνομα στο εξωτερικό είναι ανώτεροι από την οποιαδήποτε ομάδα. Και μιλάω για τον Παπασταθόπουλο, για τον Μανολά, οι οποίοι δεν τους άρεσε ο Αναστασιάδης. Δεν το λέω τον Αναστασιάδη, ξεκάθαρα σας το λέω έτσι. Και ούτε παίξαμε κάτι με Αναστασιάδη. Θέλω να είμαι έντιμος και δίκαιος. Απλά αυτοί που νομίζουν ότι είναι ανώτεροι από μια εθνική ομάδα και μπορούν να κάνουν κουμάντο, να κατεβάζουν, να φέρνουν, να ξυλώνουν, να αντικαθιστούν, να επιλέγουν προπονητές, δεν έχουν καμία θέση. Γιατί τους είδαμε και μετά που ήρθε ο Φαντσίπ, σέρναν το κορμί τους και χάσαμε από το κάθε χωριουδάκι κάτι Φερόε, κάτι Λιχτενστάιν, κάτι Φραγκενστάιν, κάτι τέτοια. Όποιος θέλει, όποιος δεν θέλει και νομίζει ότι είναι ανώτερος από την οποιαδήποτε ομάδα, αντίο ζωή, Ελένη Χατζιαργύρη, Μάρθα Βούρτς, περάστε από εκείνη η πόρτα. Ξεκάθαρο. Άρα αυτοί που γουστάρουν, αυτοί που στο άδειο και νεκρό ΆΚΑ στο τέλος ούρλιαζαν από τη χαρά τους, αυτοί πρέπει να παίζουν στην εθνική. Και χαίρομαι τόσο πολύ που μέσα σε αυτούς είναι και τρία δικά μας παιδιά. Δεν ξεκινάω από εκεί να πω πρέπει να παίζουν μόνο οι δικοί μας. Όχι. Πρέπει να παίζουν οι καλύτεροι. Και αυτή τη στιγμή καλύτερος Έλληνας τερματοφύλακας από τον Πασχαλάκη δεν υπάρχει. Τον ντεφορμέ Πασχαλάκη. Γιατί? Δεν ξέρω αν έπαιξε ρόλο το ότι έμεινε στον πάγκο, ότι μπορεί να συνετίστηκε, ότι έχει πεισμώσει, δεν ξέρω τι. Νιώθω ότι ξαναβλέπω τη φλόγα στα μάτια του. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το λαλή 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 λαλή. Γιατί ισχύει με την Ειρήνη Παπαδοπούλου, ξεκάθαρα, και συζούν και τα λοιπά. Μπορεί μια γυναίκα όπως μπορεί να σε κατεβάσει, να σε πάει στον Άδη, να σε καταβαραθρώσει, να σε κονιορτοποιήσει. Ξεκάθαρα, μπορεί και να σε ανεβάσει στα ύψη. Έτσι. Λοιπόν, και είναι σε μια τέτοια φάση.
κλείνω την παρένθεση με τον Πασχαλάκη, που θα πρέπει να αγωνιστεί για να ξαναβρει τη θέση του στον ΠΑΟΚ, γιατί ο Ζήφκοβιτς άρπαξε την ευκαιρία του, όπως περίμενε τόσους μήνες ο Ζήφκοβιτς, θα περιμένει τώρα και ο Πασχαλάκης να μπει. Αισθάνομαι όμως ευτυχής που βλέπω δύο Ελληνόπουλα, δύο νέα παιδιά, γιατί δεν τους έχουν πάρει τα χρόνια, ούτε το Γιαννούλη, ο Γιαννούλης νομίζω 23, ο Λιμιός 21. Τώρα συγχωρέστε μάμα κάνω, δεν τις μάμα τις ηλικίες, δεν έχω χαρτί μπροστά μου, νομίζω κάπου εκεί πρέπει να είναι. Δύο παιδιά λοιπόν που δεν λογίζονταν βασικοί στο ξεκίνημα της χρονιάς στον ΠΑΟΚ, ούτε ο Λιμιός, υποτίθεται ότι ο Ζαμπά θα ήταν η βασική λύση, υποτίθεται ότι ο Στόχ θα έπαιζε στα άκρα, υποτίθεται ότι ο Καντουρί μπορεί να έπαιζε στα άκρα, υποτίθεται ότι ο Μπίσε μπορεί να έπαιζε στα άκρα, αλλά ο Λιμιός δεν ήταν στα βασικά πλάνα ούτε του Λουτσέσκου αρχικά, ούτε του Φερέιρα μετέπειτα. Ο Δε Γιαννούλης, ναι, βεβαίως εναλλακτική, ξέραμε ότι θα πάρει ευκαιρίες, αλλά ψαχνόταν η ομάδα και πιθανόν αν ο Κοεντράο είχε πει ναι, να ήταν ο Κοεντράο βασικός. Εκτός και αν νομίζετε ότι θα ερχόταν ο Κοεντράο για να είναι ο αναπληρωματικός του Γιαννούλη. Με τα δεδομένα τα περσινά, με τα δεδομένα τα τωρινά, τις εμφανίσεις που έχει κάνει ο Γιαννούλης ξεκινώντας αρχής γενομένης από τα ευρωπαϊκά παιχνίδια, δεν νομίζω ότι θα υπήρχε κανένας να τον αφήσει στον πάγκο. Και σε ερχόταν και ο Κοετράο και ο Μαμάο και ο οποιοδήποτε. Και ο Μαμάο. Αισθάνομαι λοιπόν ιδιαίτερα ευτυχής που δύο νέα Ελληνόπουλα, γιατί θέλω να σταθώ σε αυτό, δεν θέλω να το δείτε στραβά το πράγμα. Αν αξίζει να παίξει ο ξένος, θα παίξει ο ξένος. Έχω πει και άλλη φορά, δεν είναι θέμα ποιος φυλάει τα σύνορα ή ποιος κρατάει τη σημαία στην παρέλαση. Αν ο ξένος είναι καλύτερος, θα παίξει ο ξένος. Όχι όμως να κλέβει ο μέτριος ξένος τη θέση του Έλληνα. Γιατί θέλω να υπάρχει και το ελληνικό στοιχείο μέσα. Στον ΠΑΟΚ μιλάω, εμένα ο ΠΑΟΚ με καίει, αυτός είναι ο καημός μου και εκεί θέλω να μην είναι 11 ξένοι. Και αυτή την ομάδα θέλω να τη βλέπω με Έλληνες μέσα. Με το Γιαννούλη, με το Μπέλκα, με το Λιμιό, με το Βιερίνια. Ξεκάθαρα δεν χρειάζεται να τον βάλω στους ξένους, το καταλαβαίνετε νομίζω, έτσι. Και από νοοτροπία και από εμπειρία και από δέσιμο με την ομάδα και από κάθε άποψη. Και χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω αυτά τα παιδιά με την κεκτημένη της πορείας του στον ΠΑΟΚ, μπήκαν στην Εθνική και είναι, λογίζονται βασικοί πλέον στην Εθνική. Ο Λιμιός έχει κάνει εξαιρετική εμφάνιση με τους Ιταλούς. Εξαιρετική σε επίπεδο υψηλό, έτσι. Σου λέει δεν παίζει σε Ευρώπη, ναι, για να σε δω. Οκ, με τον Πανετολικό, ας πούμε τον Πανιόνιο, ναι. Να σε δω λίγο απέναντι στους κορυφαίους αμυντικούς του καμπιονάτου, τους Ιταλούς. Τους έκανε άνω κάτω. Ο Λιμιός που είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα, σκύβω το κεφάλι, δουλεύω σαν σκυλί για να βελτιώσω τις ατέλειές μου, γιατί την εκρηκτικότητα την είχε πάντοτε, το σπριν το είχε πάντοτε, δουλεύει για να βελτιώσει την τρίπλα του, δουλεύει για να βελτιώσει την τελική του πάσα στο πέναλτι όταν αυτός από πλάγια, φέρτε λίγο στο μυαλό σας τις δύο φάσεις των γκολ στα μάτς με τη Χάρτινη, που την κατάλληλη στιγμή δεν πρέπει να πας ευθεία, άιντε του γκρου, πέφτω πάνω στην πινακίδα, αλλά αποφασίζω, εδώ τραβάω ένα χειρόφρονο, κάνω μια κολλιά και όπως κάνω την κουλιά, σηκώνω και το κεφάλι μου, βλέπω το συμπαίκτη μου, είτε ο Σφιντέρσκι, είτε ο Ακπομ, είτε ο προθυμένος, ξέρω εγώ, Μαουρίσιο, είτε είναι ο Πέλκας, οποιοδήποτε είναι εκεί. Σηκώνω το κεφάλι μου, πασάρω την κατάλληλη στιγμή και γίνομαι υπερπολίτιμος για την ομάδα μου. Και αν βάλει και τον γκολ στο ρεπερτόριο, τότε θα δούμε πολύ μεγάλα πράγματα από αυτό το παλικαράκι. Βασικό θέμα, βασική προϋπόθεση ή προπόθεση, αν βγάλω τα διαλυτικά, είναι να παραμείνει προσγειωμένος, να μην αεριστεί ο εγκέφαλος, και εννοώ να μην πάρει αέρα ο εγκέφαλος, να μην καβαλήσουμε τον εθνικό αερομεταφορέα που είναι το καλάμι και να συνεχίσει το παιδί στον ίδιο ρυθμό. Το ίδιο και για τον Γιαννούλη. Που ναι, ξέραμε ότι στον Ατρόμητο είναι το κορυφαίο αριστερό μπακ στην Ελλάδα, αλλά αυτή η φανέλα η συγκεκριμένη είναι τόσο βαριά που έχει λυγίσει και ο πιο δυνατός φορώντας την. Που τα πόδια μοιάζουν τόσο βαριά, που η μπάλα μοιάζει να είναι
από σίδερο και όχι από πετσί και αέρα. Και είδαμε πολλά τέτοια στο παρελθόν. Πολλά τέτοια. Θα πάω σε διάλειμμα, θα ξαναπώ. 5 εισιτήρια για πάω Κλαμία. Πιάστηκα την εθνική, πήγα στην ομάδα μας. Θα πούμε πολλά και με Βασιλόπουλο το μεσημέρι, μετά τις 2.30, που θα έρθουμε στις 2 για να κάνουμε παιχνίδι. Και σήμερα κληρώνουμε 5 εισιτήρια. Χαίρομαι που σας άρεσε του Γονίδη. Θέλω και εγώ να βάζουμε παραπάνω τραγούδια. Τώρα που έχουμε 2 εκπομπές, έχουμε και περισσότερο χώρο. Θέλω πολλές φορές να κάνω πράγματα, δεν προλαβαίνουμε. Okay, θα τα βάλουμε όλα σε μια σειρά. Σιγά σιγά να βρούμε το ρυθμό μας. Θα πάμε σε διάλειμμα. Θα πάμε σε διάλειμμα. Και θα επιστρέψουμε. Θα επιστρέψουμε. Διότι έχουμε γραμμές ανοιχτές να συζητήσουμε αντάμα. Να πούμε τι και πώς. Γιατί σουξουμούξου. Ζουμουσού. Λέμε και κάθε πίκρα και με διάλειμμα και επιστρέφουμε. Μην αμαρτήστε στον περιφερειακό, διότι όπως μου είπε ο Χρήστος, από ανατολικά προς δυτικά, εκεί μεταξύ Άνω Πόλης, Κάστρα και Νεάπολη, γίνεται της Αλεπούς ο θάνατος. Έχει 2 σταματημένα, 2 τρακαρισμένα, τεράστια η ουρά. Αν είστε και μέσα και ακούτε, πάρτε μας. Πραγματικά μπορείτε να αμαρτήσετε, γνωρίζετε και το δίπλα κόσμο που πηγαίνετε με σημειωτών, κάνετε σουλουμουντρούχουμ με διπλανά αυτοκίνητα, γνωριμίες, νέους φίλους και παιδί μπορεί να πιάσετε, γιατί προβλέπω να είστε αρκετή ώρα μέσα στο αυτοκίνητο. Πάμε να ανοίξουμε γραμμούλες, να μιλήσετε εσείς. Θυμίζουμε Ελάσσοτο Σέρβις 47-43-12, κορυφαίο συνεργείο στην πόλη, πίσω από το κέντρο υγείας Θέρμης. Εκεί θα βρείτε ακριβώς αυτά που θέλετε, και φανοποιείο και βαφείο και καλύμπρες και τμήμα υγραεριοκίνησης και ελαστικών και συνεργασία με όλες τις ασφαλιστικές, και αφήνετε και το αυτοκίνητό σας, σας δίνει άλλο αυτοκίνητο ο Χατζόπουλος, η οικογένεια Χατζόπουλου, με την εγγύηση της Ελλάς Σέρβις. Πάμε να πάρουμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Σεφτέ. Ζαν Ζακ Σεφτέ. Γιώργο. Αφού έβαλα το ειδοποιητήριο από τις 8 και 10 να χτυπήσει, τελείωσε. Τώρα έχει άλλες 4 γραμμές. Πιθανόν κάποιος να έχει πάρει και πριν από σένα, έτσι. Επειδή τώρα είμαι μόνος, δεν ξέρω ποιο χτυπάει πότε. Έτσι. Μπορεί να αυτοπυρπολεί το άλλος. Δεν αφήνεις αδυνάμει το πω. Εσύ πονηγερό. Λοιπόν, να πάμε για το πρωτοσέλιδο, όπως ανέφερες. Ναι. Παιδιά δικαιο γηπέδου. Εάν γινόταν στο Καραϊσκάκι, ναι, το extra large υπέρβαρος, ναι, ναι, θα δουλεύαν οι καντίνες και θα οικονομούσε. Φτάνει πια. Φτάνει πια να μην... Θυμόμαστε τι είχε γίνει σε εκείνο το γήπεδο, έτσι. Και πεσήματα σε κόσμο και τέτοια. Άστο, άστο. Έτσι μάθαν τόσα χρόνια όμως. Έτσι μάθαν. Λοιπόν, πολύ ωραία η εθνική. Μπράβο τα παλικάρια. Μπράβο τα παιδιά. Έχουν μέλλον. Έχουν. Και θα πάνε, πιστεύω, πολύ καλύτερα. Γιατί επιτέλους είδαμε μια ομογένεια στην εθνική. Παίζανε σαν ομάδα και όχι σαν ατομικά ο καθένας. Όλοι αυτοί οι παλιοί, Περιτοροσίδηδες, Μανολάδηδες, ναι, ναι, υπόλοιποι και τελικά, τέρμα. Και πάμε τώρα των Αθηνών, οι οποίοι το θέλουν μονοπόλιο. Εάν ξεκινήσεις και πιάσεις από την αρχαία ιστορία, το σόλουμ τον βάλανε φόρα, το θεμιστοκλή τον καθαρίσανε, όλους τους καθαρίσανε. Στη νεότερη ιστορία. Από παλιά. Στη νεότερη ιστορία. Περικλής. Στον Κολοκοντρώνη. Περικλής, βάλανε... Περικλής, είπες Περικλή. Είπα θεμιστοκλή, Περικλή και όλοι οι υπόλοιποι. Περικλής, Κόνιο. Δηλαδή, τον Περικλή ρε παιδιά. Δηλαδή οι άνθρωποι. Τον Κολοκοντρών τον βάλαμε στη φυλακή και στον Άπλιο. Έχεις πάει εκεί, έτσι. Έχω. Παιδιά... Εγώ που είμαι, ναι, κοντός, έσκυψα για να μπορέσω να μπω μέσα στο κελί που είχαν τον άνθρωπο. Τον ήρωα. Να το πούμε αυτό για κάποιον που δεν έχει πάει. Τον μεγαλύτερο ήρωα της ελληνικής επανάστασης, τον άνθρωπο που ήταν ο ηγέτης, ο πιο παλίκαρος, τον φυλάκισαν, ο γέρος του Μοριά, τον έβαλα μέσα σε μια τρύπα. Η οποία τρύπα είναι 1 και 10 το ύψος. Προκειμένου να μην μπορεί να είναι όρθιος. Να είναι σκυφτός.
να είναι καθιστός, να είναι γονατιστός. Ακούστε τώρα, άμα πάτε εκεί και μείνετε μέσα 30 δευτερόλεπτα. Μα, όχι θα σας πιάσει ψυχοπλάκωμα. Εάν πάρεις τους υπόλοιπους ήρωες, μπούμπουλ γίνεμα το βόρειο για τους Μπότερχελ, τους άνθρωπους τους πετούσαν. Άστο, άστο. Τραγικό. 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 Λοιπόν, όλα καλά. Χαίρετο, θα με βάλεις στην κλήρωση. Θα σε βάλω, βεβαίως. Το εισιτήριο πηγαίνει στο φιλαράκι μου, τα κρέατα αν τα κερδίσω θα τα πάρω. Βεβαίως. Λοιπόν, σας χαίρετο. Έχεις ένα κερδίσει ποτέ τέτοιο, κρέατα. Κρέατα, ναι, έχω πάει, ναι, μπράβο, έχω πάει. Μπράβο, άρα ξέρεις. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Όλα καλά να πάνε. Όλα θα πάνε. Όλα. Πιστεύω να μπορέσω να σε πάρω. Το μεσημέρι θα σε πάρω τηλέφωνο και θα προσπαθήσω να σας πάρω για τον αύριο. Άντε, να πάρεις για να παίξουμε κιόλα το μεσημέρι. Φιλιά πολλά. Γεια σου, Γιωργάρα μου. Γεια. Καλημέρα σας. Ναι. Συγχαρητήρια και άξιος ο Γιώργος. Άξιος. Άξιος. Μπράβο, Γιώργο. Έλα, τα γόρι μου. Έλα. Με πέρασε δικαιολογημένα. 8 και 10 άργησα. 8 και 25. Έλα, τα γόρι μου, έλα. Σ' ακούω. Το δε υπέροχο τραγούδι που μιλάει για τις μανούλες το αφιερώνω σε όλους αυτούς που ανέφερες, τους συνεργάτες σου, άντρες και γυναίκες. Όπως φίλους, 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 όχι συνεργάτες, συνεργάτες, φίλους πρώτα. Ναι, ναι, είναι φίλοι αλλά είναι και συνεργάτες, είμαι βέβαιος γι' αυτό και το λέω. Και συνειδητά το είπα. Είναι συνεργάτες, δεν υπάρχει αμφιβολία. Γιατί χρήσανε. Σε βοηθάνε και τους βοηθάς όσο επιτρέπεται. Άσε μου να το πω και να παραμείνει, έτσι συνεργάτες. Προχώρα. Αλλά. Δεχτώ, δεχτώ. Αλλά επειδή εσύ βάζεις τη φιλία πιο πάνω απ' όλα όπως και εγώ, λες φίλος είναι, ναι, φίλος, μεγάλη κουβέντα. Πόσες λοιπόν, φορές την πατήσαμε με αυτό. Εντάξει, ναι, αλλά πρόσεξε με λίγο. Και γι' αυτό έχουμε λίγους φίλους και πολλούς γνωστούς. Εκλεκτούς. Ούκεν λοιπόν, το πολλό το F. Έτσι ακριβώς. Τι ήθελα να πω τώρα για τους φίλους κάτω. Ναι. Όπως είπε και ο Γιώργος, η ομάδα θα περπατήσει όταν γκρίνιαξα από χθες και γίνει το αντίθετο. Αφήστε τα παιδιά να παίξουν την μπάλα που μπορούν, αλλά αφήστε τους. Δεν είναι δυνατόν να στυνόμαστε όπως λέμε όλοι, κανένα δυο λεωφορεία, να και ένα ταξί, να και μία μοτοκρός εκεί πέρα και να γίνεται πανικός. Έτσι. Βλέπουμε λίγο ποδόσφαιρο. Το μυαλό, γιατί το μυαλό στην άμυνα μεν. Αλλά να είδα και, ναι, είδα και συνδυασμούς εχθές, ρε παιδί μου. Είδα τρέξιμο. Τρέχαν όλοι. Τρέχαν. Κανένα δεν ήταν έτσι. Γι' αυτό με κάρφωσε προχθές με το ποιο αυτό. Έξαλλος εγώ. Υπέροχη στιγμή, Γιώργο, και πάλι συγχαρητήρια και το όλα καλά όπως είπες πραγματικά. Βγήκε πρώτος, όλα καλά. Άντε φιλιά σε όλους. Έχεις πολλά χαιρετίσματα να ξέρεις. Το ξέρω ρε φίλε, το ξέρω. Αγαπάμε πάρα πολύ ο ένας τον άλλον. Εντάξει. Φιλιά, φιλιά, φιλιά. Δεν θα πω κανέναν ατομικά, δηλαδή φιλιά. Όχι, άστο, δεν. Συμπαρέα. Και εγώ ξέχασα σήμερα κάποιους, ξέχασα. Την αγάπη μου σε όλους. Γεια σου Μένιο, γεια σου Μένιο. Καλημέρα σας, παρακαλώ. Ναι. Μήπως γνωρίζετε. Τσουκρίδα. Τι κάνει ο Κωστής. Τι κάνει. Το πρωί στο στούντιο. Σιέστα. Ο Κωστής μαλώνει με τον Ιχολίτη. Μαλώνει με ό,τι έχει μπροστά του. Το πιστεύεις ότι ήρθε μήνυμα? Γιατί δεν αναφέρεις πια τον Ιχολίπτη? Γιατί δεν λες το όνομά του? Τσακωθήκατε και τέτοια. Είναι σε άλλο δωμάτιο μαλωμένος. Δηλαδή είναι αλλού ο Ιχολίπτης. Πλέον είμαι στην κονσόλα, κάνω εγώ κονσόλα. Δηλαδή δεν είναι. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι πολύ σοβαρό, φίλε. Βεβαίως. Νομίζω πρέπει να είσαι δύο extra large. Είμαι. Είναι πολύ σοβαρό αυτό. Χουχουλού, είμαι χουχουλού. Χουχουλού. Έχω να σου φέρω ένα δώρο, 6 φανελάκια, να αλλάζεις τώρα που ανοικοκλίνεις εκεί μόνο σου τις φέτες. Κασκορσέδες! Ναι. Είναι λευκή με ψηλή τυράντα, σαν αυτές φορούσε ο Κωνσταντάρας, να πούμε, όταν έβγαινε στο σπίτι και έκανε τις διατάσεις. Ξέρω, έχεις κουραστεί εκεί πέρα μόνος. Καθόλου. Να τα παίρνεις όλα μαζί. Καθόλου. Να τα ζήσεις και εσύ. Καθόλου. Χαρά μου. Χαρά μου. Πέσανε πολλά μαζί με τα κομίσεις, κονσόλες, αυτά, νέες εκπομπές, αλλά... γι' αυτό σου λέω, γι' αυτό σου λέω. Τίποτα, μια χαρά. Όλα, όλα καλά. Με τα κομίσεις εσύ, στούντιο μόνος σου, Ιχολίπτης, ό,τι θέλεις. Όλα καλά, αδερφέ μου. Ευχαριστώ που με σκέφτεστε, αλλά δεν είναι καμία κούραση, καμία κούραση. Περίμεναν κάποιοι, καλά λέει και το μεσημέρι έτσι, είσαι λέει στο 2-3, κουρδισμένος. Έτσι είμαστε παιδιά στο μικρόφωνο, τι να κάνουμε, δηλαδή να βγούμε υποτονικοί, φίλες και φίλοι. Όχι, Κωστή, σου είπα και άλλη φορά ότι να βγούμε είσαι από τους... Σαν ντρούπι, ντρούπι, να πω ντρούπι. Μπου,
I'm so happy. Ακριβώς. Είσαι ένας από τους δύο, τρεις, το πολύ, που βγαίνουν και κάνουν αυτό που κάνουν, διασκεδάζουν και τον τρόπο με το ποδόσφαιρο, αλλά και όλα, με τη ζωή και όλα. Αυτό θέλω. Ήθελα να πω περαστικά στα ζουμουσάκια, σε αυτούς που έχουν πρόβλημα, και στη Μαρία και στη Χρύσα που είπες, συγγνώμη, στη Σόφη που είπες πριν. Μαμά, μαμά Τσόφα, ναι, ναι. Μαμά Τσόφα. Όλα καλά, όλα τι καλά μαμά. Θα πάνε, όλα καλά. Εκεί αναφέρει το συνεργάτης, εκεί πήγαινε στη Χρύσα, έτσι στη Σοφία, βεβαίως. Έγινε Μανόλο, έγινε Τσουκνίδα. Που μιλήσαμε για ποδόσφαιρο. Αχ, καλά φίλε, φανταστικές οι κουβέντες. Υπέροχες. Bye bye. Γεια σου Μανόλο, γεια σου Μανόλο. Μου λέτε και σας βάζω για κρέατα αν θέλετε, έτσι. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Σε εσάς μιλάμε. Α, μάλιστα. Έτσι, ε. Ναι, πείτε μου κι άλλα. Έλα. Σοβαρά! Πάρα πολύ ωραία. Πρέπει να πάω στον επόμενο. Ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα. Χάρηκα που το είπαμε. Ναι, γεια σας. Καλημέρα. Καλό στο παιδί. Ποιος ήταν, θα μας πει. Αυτός ένα μηδέν! Σε ευχαριστώ, Άκη. Λοιπόν, 15 λεπτά. Πότε να πάρουμε τηλέφωνο το μεσημέρι, 20. Έχω λάθος, πες μου. Τι 15 λεπτά. 15 λεπτά μόνο έχουμε. Εντάξει, εχθές έγινε αυτό. Εχθές είναι. Θα έχουμε μισή ώρα παραπάνω, το υπόσχομαι. Και προχθές που έγινε. Εντάξει, τώρα. Εντάξει. Θα το φτιάξουμε αυτό. Πλάκα, το φτιάξουμε πλάκα αυτό. Κάνω, λοιπόν. Όχι, θέλω κι εγώ παραπάνω, σας το είπα κιόλας. Να μπαίνουμε πιο νωρίς, να έχουμε περισσότερο χρόνο. Έτσι. Και είπαμε, είναι η επιτομή του infotainment. Ωραία. Πρώτη μισή ώρα διασκέδαση, χαβαλές, παιχνίδι, διαγωνισμοί, δώρα. Τη δεύτερη, Βασιλό. Για να πούμε όλα αυτά που πρέπει. Και χαιρετίζοντα τον Κωστή, τον Βασιλό. Λοιπόν. Ναι. Κοίταξε. Πολλά μηνύματα έχω. Ο κόσμος χαίρεται που τον ακούει πάλι. Είναι μια φωνή πολύ σημαντική. Το λέω και τώρα που δεν ακούγεται, δεν θέλει, δεν γουστάρει και τρελαίνεται όταν λέω καλά λόγια για αυτόν. Ναι. Για να μπει μέσα στη φυλακή εκεί που ήταν ο Κολοκοτρώνης, ναι. Έπρεπε να σκύψεις και να μην έχεις το μάκι, έτσι. Τίποτα, φίλε, να μην έχεις. Να μην έχεις αξιοπρέπεια, βασικά ήθελα να αυτή, αλλά. Πέσανε στο Κολοκοτρώνη, κατάλαβες. 35 βαθμούς έξω, 10 με 12 βαθμούς μέσα. Ναι. Το χειμώνα ήταν τουλάχιστον μείον 5, μείον 6 μέσα. Άστο, φίλε, είναι θλιβερό. Αν πάτε στο ναύπλιο, ανεβείτε επάνω στο κάστρο. Όταν πήγα στο ναύπλιο, εγώ ήμουν 19 χρονών, γιατί ήμουν στην Τρίπολη, φαντάρος. Ναι. Και δεν ήξερα ότι έχει από πίσω δρόμο. Α, και ανέβηκες με τα σκαλοπάτια. Ναι. Εκεί. Είναι, νομίζω, 999. 99. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή, όχι, ρε Δερβίση, έφτιαξε τα σκαλοπάτια. Δεν έβαζε ένα ακόμα να πεις πω από 1000 σκαλοπάτια ανέβηκα. Ενώ τώρα δεν μπορείς να το πεις, φίλε, ανέβηκα 1000 σκαλοπάτια. 999, δηλαδή, σαν τις τιμές στα σούπερ μάρκετ που λέει 999, δεν λέει 10 ευρώ. Ήμουνα προετοιμασμένος, εντάξει, έπαιζα μπάλα, δεν είχα πρόβλημα, αλλά. Εκεί που κουράστηκα ήταν να σκύψω να μπω μέσα στη φυλακή, ρε φίλε. Είναι δυνατόν, ρε. Άστο, λοιπόν, αδερφέ μου. Εχθές ήταν κάτι μάναζερ στο γήπεδο εκεί πέρα. Και πατέρατζερ. Και πήγανε για άλλους παίχτες. Και άλλους και μόλις είδαν το Γιαννούλη και το Λινιό. Ξέρεις τι είπαν, για ποιους ήρθαμε τώρα. Ναι. Πλάκα κάνεις. Μιλάμε τώρα για δύο παιδιά που αφιέρωσε τον πρώτο μισάωρο. Ο Γιαννούλης είναι 24. 24? 21 ο Λιμιός. 21 το Λιμιό, ο Γιαννούλης 24. Okay. Δεν θυμάμαι, είπαμε εκεί, γύρω στα 23 είχα την αίσθηση. Ήταν και η μάντζερ από πού ήταν, λες. Και Ιταλίες, Ισπανίες, Γερμανίες. Όχι, αυτούς, ήταν αρκετοί, αλλά όχι. Άλλα χλή. Παπαπαπαπα, σιγά να μην φύγει το παιδί να πάει στην Αραβία να πάει στην καλύτερη του. Αυτό είναι το χειρότερό τους. Το χειρότερό τους είναι από άμα φανεί εκεί πέρα. Πλάκα κάνεις. Και το δεξί μπακ, δεν λέμε ονόματα, λέμε Οκτώβρης του 95 γεννημένος. 17 ο Γιαννούλης. Αυτός 2-0, μπορούσα να σου κάνω αυτός 2-0, δεν θέλω, βλέπεις, δεν θέλω να κάνω, σου κάνω. Μα πώς το είπε, 24 χρονών. 17 Οκτωβρίου, δηλαδή, α, πότε έχει ρε παιδιά, πλησιάζει, έτσι, πόσο έχει ο μήνας. Δεν πλησιάζει. Α, αύριο έχει γενέθλια, αύριο. Να ζήσεις Γιαννούλη και χρόνια πολλά, παικτάρα να είσαι με τίτλους πολλούς. Δεν κάνουμε ότι κάτι δεν πάει, αλλά πάει δεν πάει ο ΠΑΟΚ σας. Για πες, Άκη, άλλο τι θες να πεις. Δεν θα πω τίποτα, να μιλήσουν και οι υπόλοιποι και να αφήσεις το Μένιο να είναι πρώτος κάθε πρωί. Να τον παίρνεις τηλέφωνο εσύ. Καθίστε αυτά εδώ που ξέρατε εσύ και ο Γιώργος.
Έτσι. Γεια σου, γεια σου Άκη. Bye, bye, bye. Καλημέρα σας, ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί, ρε. Τι είναι. Δεν ξέρεις, εμένα πρώτη φορά μιλάμε. Πρώτη φορά και τελευταία. Και μου το κλείνεις. Σίγουρα είναι τελευταία με αυτά που θα σου πω. Ωχ, αλήθεια. Και είμαι Ολυμπιακάρα. Όχι ρε φίλε, γιατί ρε φίλε. Μου ακούγεσαι. Εγώ σας ακούω κάθε μέρα. Με ακούσε. Μια πορεία έχω. Καταρχήν το... Περίμενε. Το όνομά σου καταρχήν. Το όνομά σου. Γιώργος. Γιώργο, μου ακούγεσαι ξυγημένο παλικάρι. Γιατί Ολυμπιακός. Λοιπόν, να σου εξηγήσω. Ναι. Σου είπα, είμαι ενότιος. Αλλά θα σου πω κάτι. Άσχετο, τι πάει να πει είμαι ενότιος. Γιατί αν σπείρετε τόσο μίσος. Έλα μωρέ. Σπείρουμε μίσος. Πιάσατε τον Κολοκοτρώνη. Δηλαδή τον Φίλιππο ποιος τον καθάρισε. Το Φίλιππο. Το Φίλιππο, το βασιλιά της Μακεδονίας, ποιος τον καθάρισε, ο Περικλής. Καταρχήν δεν είπαμε ότι τον καθάρισαν μόνο οι Νότοι. Είπαμε ότι οι Έλληνες έχουν κάνει σφάλματα μεγάλα. Μην εσπείρσε, παρακαλώ, εγώ σε ακούω κάθε μέρα. Μην εσπείρετε μίσος. Δεν σπείρουμε κανένα μίσος. Πολέμησαν για τη Μακεδονία. Βεβαίως, το αναγνωρίζουμε. Μα και εγώ μισός Πελοποννήσιος είμαι. Περίμενα. Αλλά μην εσπείρετε μίσος. Τα παιδάκια δεν καταλαβαίνουν. Άκουσέ με, αδερφέ μου. Άκουσέ με. Επειδή είσαι καθημερινός ακροατής, λοιπόν, με τιμάς κάθε μέρα με την επιλογή σου, πω το εξής. Το μίσος δεν το σπέρνουμε εμείς. Το μίσος το σπέρνουν αυτοί που μιλούν έτσι. Για τον ΠΑΟΚ, για τον Ιβάν, για τη Μακεδονία, για το πρωτάθλημα. Το μίσος το σπέρνουν αυτοί οι οποίοι είναι προκλητικοί, αδερφέ. Να σου πω κάτι. Ναι. Βρέθηκα σε κάποιο άλλο κράτος, σε μια πολύ ψηλή συγκέντρωση. Ναι. Με διακεκριμένους ανθρώπους. Ναι. Και ξεκίνησε κάποιος γερουσιαστής της περιοχής, ναι, να καταφέρεται κατά του κράτους τις πρωτευούσεις. Ναι. Τσαντίστηκα γιατί θυμήθηκα τα δικά μας. Και του λέω, με συγχωρείτε, εσείς ανήκετε στο τάδε κράτος ή σε εκείνο. Ναι. Τότε κατάλαβα, μου λέει, συγγνώμη, λέει, έχεις δίκιο. Ναι. Δηλαδή αυτό που κάνετε δημιουργείται μεγάλο κακό. Να μιλάμε για το ποδόσφαιρο, ναι. Σου ξαναλέω και εφόσον είσαι και παλαιός ακροατής, ξέρεις, εμείς αν δεν προκληθούμε, θέλουμε περισσότερο. Εγώ πήγαινα από παιδάκι του Καραϊσκάκη και έβλεπα και σημαίες του ΠΑΟΚ και του Άρη και του Ηρακλή και συναντιόμασταν και μες στον ηλεκτρικό. Για ποια χρονολογία μιλάς? 1960. Πάμε στο 60. Πρόσεξε με. Γιατί? Εσύ. Δεν είμαστε έτσι, δεν κατάλαβα. Εσύ για τον τωρινό ιδιοκτήτη σου, για τον Καραπαπά, για τον Μπαρμπασάβα, είσαι περήφανος σαν Ολυμπιακός? Γιατί να μην είμαι, ο Σάβας είναι τερματικός. Άστο, δεν χρειάζεται. Εντάξει. Δεν μπορούμε να βρούμε άκρη. Εφόσον είσαι περήφανος, δεν μπορούμε να βρούμε άκρη. Δεν μπορούμε να συναντηθούμε κάπου. Εχθές μίλαγες για φιλανθρωπικό έργο. Γιατί δεν κάνει ο Μαρινάκης? Άστο, φίλε. Γιατί γιούνισε, δεν διαφημίζει. Ναι, έγινε, εντάξει. Πληρώνει από... είδες ότι είστε εμπαθείς. Εμπαθείς είμαστε. Έγινε, εμείς θέμε. Κατά της Νοτιού Ελλάδος. Κατά της Νοτιού Ελλάδος, έτσι. Δηλαδή, έχεις δίκιο. Έγινε, να είσαι καλά, φιλάσσα. Να συνεχίσεις. Να είσαι καλά και εσύ, εντάξει, είμαστε εμπαθείς. Δεν μπορώ τώρα, δεν έχω καμία όρεξη διάθεση. Και παραπιπτόντως και ο Σκομπάρ έκανε φιλανθρωπίες. Καλημέρα σας, ναι. Καλημέρα. Έλα ρε Στέλιο. Και είναι και καθημερινός ακροατής, λέει. Δηλαδή σπέρνουμε και την εμπάθεια. Εγώ ή ο Καραπαπάς και ο Μπαρμπασάβας. Σηκώνομαι τα χέρια. Όχι. Να σου πω κάτι, κάποτε έμπαινα σε διάλογο. Τώρα δεν έγινε, φίλε. Εντάξει, να σε καλά. Άσε να τα πει, να χαρεί. Έγινε, να σε καλά. Άσε να χαρεί. Εμείς είμαστε εμπαθείς. Ναι, ρε φίλε, απλά. Το Φίλιππο λέει ποιος τον έφαγε. Ο Φίλιππο Βέρειας. Πάμε. Έλα, Στελάρα μου, όλα. Πάμε. Παρεμπιπτόντως, έχω δει σχεδόν όλα τα παιχνίδια της Εθνικής τα τελευταία και τις Καρμανιόλες και τις Λιβαδούς που είχαμε κάπου κάτι... Ωραία, φίλε. Ναι, ρε φίλε. Και τα αφιερώματα στον Βασίλη Σαλέα, στον Γιώργο Μάγκα και τα λοιπά. Καλός ή κακός, τα βλέπω ειδικά τώρα που είναι και με το Open για αυτά. Παρεμπιπτόντως που στο πάμε στοίχημα γράφει μετάδοση μόνο Κοσμοτένα, γιατί δεν είναι χρήτης γράφει μόνο Κοσμοτένα. Έτσι, κανονικά, φίλε, δεν το βλέπα χθες έτσι να δω τι εξέλιξη γι' αυτά. Παντούρε, λύσαρε, παντούρε. Μόνο Κοσμοτέ ένα, γιατί δεν είναι χρήτες. Ένας που δεν έχει και... που δεν το ξέρεις, που είπες, δεν το ξέρω, γιατί δεν το αναφέρεις. Έτσι. Τι να πω, ρε. Από εκεί να καταλάβεις τώρα τι πόλεμος, γιατί δεν θέλουν να ενημερώσουν. Θέλουν αυτοί, έχουν μια συγκεκριμένη γραμμή. Αποκλείστε από παντού, τελείωσε να πω. Τι να πω, δεν έχω να πω. Φίλε, πρώτη φορά είδα την Εθνική με διάθεση. Ήτανε με την έννοια η λέξη ομάδα, όλοι παίζανε ο ένας για τον άλλον και όλοι μαζί. Ναι. Δεν είχε να έβλεπες ότι ξέρεις κάτι. Σωστό. Δεν θα του δώσουμε ούτε καν την μπάλα που λέγαμε, έμπαινε μέσα ο Πέλκας και πήγαινε ένα τέταρτο που προσπαθούσαν να μην του δώσουν την μπάλα. Γιατί τα βλέπαμε αυτά τα πράγματα, έτσι. Ναι.
Παρεπιπτόντως είναι τώρα εκτός ο Πέλκας, εκτός δεκάδας. Και έχει τρεις βασικούς. Έχει τρεις βασικούς. Φαντάσου, είναι και ο Πέλκας που είναι κορυφαίος, έτσι. Απλά να βρει τα πατήματά του και να είναι ο γνωστός Πέλκας. Ο Πέλκας του τελικού, ας πούμε, πέρσι. Αυτός ο Πέλκας. Ο Πέλκας μετά τον τραυματισμό του Αντρέ. Αυτόν τον Πέλκα θέλω. Συγγνώμη να πω, μην παίρνετε άλλο, γιατί έχω τρεις γραμμές μέσα, πρέπει να πάω σε διάλειμμα. Αυτούς τους τρεις θα πάρουμε. Στελάρα μου. Εγώ πιστεύω ότι είχαν σκοπό να τον καθαρίσουν και τον Πασίμ να κάνει και αυτούς καμιά ήττα ακόμα, γιατί η Βοσνία έχει κίνητρο για αυτά, για να λένε είδε στην εθνική και αυτό το αντάλλο. Εγώ αυτή η κίνηση που έκανε που καθάρισε όλες τις παλιές τις βεντέτες, τις φίρμες που δεν παίζαν για την εθνική, ναι, ούτε καν για την πάρτι τους, απλά τη βλέπανε οι φίρμες μέσα στην ομάδα ότι ξέρεις κάτι πηγαίνα και του παίζανε στάρ και τους περνούσαν σαν σταματημένοι και τους κάνανε τώρα... μπου. Όχι, κανένας δεν μπορεί να κάνει κουμάντο, ρε φίλε, όσο μεγάλη προσωπικότητα κι αν είναι. Δηλαδή δεν είσαι, να σου πω και κάτι στο τέλος, δεν είσαι ο Μαραντόνα στην Νάπολη, ρε αδερφέ. Έτσι, ούτε στην εθνική Αργεντινή στο 86. Σου ρε φίλε, ζυγά θα σκεφτεί τον καλτσόν. Το Ρωσίδη, δηλαδή, πες μου σε ποια άλλη εθνική θα σε καλούσαν, αν δεν ήσουν το Ρωσίδη στον Ολυμπιακό. Κάλεσε και τον Αβραάμ Παπαδόπουλα, μα είναι ρε φίλε. Χάρηκα και τον Μπακάκι, από το να βλέπω τον Ρωσίδη χίλιες φορές τον Μπακάκι που έβγαλε και πάθος και ενέργεια και έρχεσαι και κάνα δύο κλωτσιές. Και είδες και ακούς και βρίσκω για την εθνική και κάρτα και τον Γιαννούλη και τον Λιμιό και τον Παυλίδη που έκανε τον κόσμο. Μπράβο το παιδάκι, μπράβο ο Παυλίδης, έτσι. Τρίτη εμφάνιση το πετσιρίκι. Και έβαλε ένα εξαιρετικό γκολ. Είχε το θράσος και εκείνη τη στιγμή το καθαρό νου να κάνει την κλειστή τρίπλα και να το μπαστελώσει. Λέω, και τον Κουλούρη και τον Κουλούρη. Αυτός ο Παυλίδης παίζει. Έξω παίζει η Ολλανδία, παίζει αυτός ο Παυλίδης. Και ο Παυλίδης και ο Στόπερ ο Χατζηδιάκος που παίζει αυτός η Ολλανδία. Αυτοί παίζει. Παίζουν στην Ολλανδία, ε. Ο ένας παίζει στην Αλκμαρ και ο άλλος δεν ξέρω, θα σε γελάσω. Κωστή και το Φετβατζή τον έβαλε 10 λεπτά παρότι έκανε ένα. Γιατί πρέπει να κρατήσει την πειθαρχία, κάτι στο πειθαρχικό παράδειγμα. Τον έχει εκτός αποστολής, τον έδωσε ένα δεκάλεπτο. Ναι. Α, τώρα που είπες για Φετβατζίδη, ο τριαντάφυλλος από τη Ρουμανία μου στείλε ένα μήνυμα, συγγνώμη, λέει καλημέρα Ζουμουσού. Η ώρα για σπορ, Μπακάκης και Μπακασέτας η καλύτερη. Ναι. Πρωταθλητής, πάνω αριστερά. Μασούρας και Φετβατζίδης λέει για αυτούς. Ναι. Μα ο Φετβατζίδης λέει είναι παίκτης του Άρη. Του ο Άρης λέει τι, όχι. Μάλιστα. Οκ, okay, λέμε. Δεν πειράζει, Κωστή, βάλε μου στην κλήρωση φίλε 283. Και για εισιτήριο και για κρέατα, έτσι. Ναι, ναι. Αυτή, να σου πω κάτι. Μακάρι να μην μπορούσε να το διώξει το προπονητή, όπως λέμε κάποιος που θα πει μέσα στην δεκάδα, δεν μπορούσε να το βγάλει γιατί κάνει καλές εμφανίσεις. Να, εδώ θα παστακωθεί. Έτσι και αυτός να αρχίσει να παστελούν οι διάρες και τριάρες. Όποιον δεν θέλουν αυτοί, όποιον δεν γουστάρουν αυτοί γίνεται φίλος μου, να ξέρεις. Ναι, ρε φίλε. Γεια, Στέλλα. Πάμε δύο τελευταίες γραμμές, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Κωστή, καλά τα είπε ο κύριος. Γιατί απορώ, είσαι εμπαθής. Εμπαθής. Δηλαδή ο άνθρωπος κάνει φιλανθρωπίες. Έκανε η UNICEF, όπως είπε. Η UNICEF να ενημερώσει με τον κύριο ότι είναι η μοναδική χώρα στον πλανήτη που στην Ελλάδα έκλεισε όλα τις τα καταστήματα γιατί γίνονταν οικονομικές ατασταλίες. Πάμε στο επόμενο επεισόδιο. Θα πάρω τώρα και το μετρό της Θεσσαλονίκης, το οποίο θα φτάσει σε λίγο. Στην Τρίπολη εκεί είναι, ξέρω εγώ. Δηλαδή της Αθήνας νομίζω πρέπει να έχει γίνει καμιά 282 χιλιόμετρα, αλλά είμαστε εμπαθείς εμείς εδώ, ρε παιδί, στην Βόρεια Ελλάδα. Μην μπες καν στη διαδικασία τώρα, τι να εξηγήσουμε. Όχι, απλά να μην νομίζουν Κωστή μου, γιατί κάτι όχι, ότι μας περνάνε για. Ναι. Μίλησε με υψηλά ιστάμενους και σε γερουσιαστές. Σε χώρες και αυτά. Και υψηλό πνεύμα. Πουλήστε κάπου αλλού. Εντάξει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Για το μάθημα. Δεν πειράζει. Άστο. Δεν παίρνω κάθε διάλογο, φίλε. Δεν προσπαθήσω. Όπως είπες εσύ και ο Στέλιος πριν, όσο αυτό το μπιφτέκι με πόδια, ξέρουμε ποιος είναι αυτός ο παδός της Τσέλσης, θα γράφει υποτιμητικά σχόλια για την εθνική και για την εξυγίανση κτλ. Εμείς θα είμαστε υπέρ. Θα είμαστε υπέρ. Ποιον είναι ο Περέιρα, ο Φανσίπ, όλοι. Βγάζω το καπέλο το Φανσίπ. Δεν είναι τυχαίο ότι η μεγαλύτερη επιτυχία του ελληνικού ποδοσφαίρου επιτεύχθηκε χωρίς κανένα ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού στην 11η. Όντως. Δεν είναι τυχαίο. Μετά πήγε ο Νικοπολίδης, έτσι. Ο Νικοπολίδης μετά, δεν είχε πάει. Μετά το καλοκαίρι, ήταν παίχτης Παναθηναϊκού. Ναι, μετά. Μετά το καλοκαίρι, μετά ούτε χθες είχε κανέναν. Οι άνθρωποι είναι, το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να προωθούν τα προϊόντα τους και τα οικονομικά τους συμφέροντα. Μην ξεχνάμε ότι καθάρισαν τον προπονητή που παραλίγο να μας πάει στους 8 του Μουντιάλ. Μιλάμε για τον Φερνάντο Σάντος, έτσι. Ο Φερνάντο Σάντος. Δηλαδή για ένα σουτ του Γκέκα. Τον βάλανε σε ξεχωριστό αεροπλάνο για να τον ξεφτυλίσουν. Προσβλητική. Υποτιμητική, ναι. Έτσι, τον ευτέλησαν.
όλοι αυτοί που ήταν, ξέρεις, ήταν καμιά εκατοστάρα από αυτή τη στιγμή. Κυρτζίκηδες, ψαρίδες, αυτοί όλοι οι παρέα. Όλοι αυτοί οι Κωστίκοι είχαν με τις χρυσές κάρτες που τις κρεμνώνε στην ΕΠΟ και τη βάλανε εκατομμύρια μέσα. Και φέρανε μετά το Ρανιέρι, τον οποίο το δίνανε χαρτάκι να πούμε και του λέγανε πάλι αυτό να βάλει εκείνον, κάνε τον άλλον. Και την ξεφτύλισε η Εθνική. Που του ξεφτύλισε μετά, πήγε και πήρε πρωτάθλημα Αγγλίας, έτσι. Παρεμπιπτόντως. Ναι, απλά αυτός ήρθε εδώ και δεν τον ένοιαζε τίποτα. Τι να τον νοιάξει. Μα κατάλαβε τι συνέβη. Ναι. Κατάλαβε τι συνέβη. Το σημαντικό είναι ότι βλέπεις ότι πλέον μπαίνει μια νέα επιθετική φιλοσοφία. Γιατί όλοι όταν ήρθε ο Φερέιρα, να πάμε στα δικά μας του ΠΑΟΚ, τον κράζαμε και ο Αδαΐς και ο Άμπαλος και ο έτσι και αλλιώς. Αυτή τη στιγμή είναι τουλάχιστον 4 ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ Κωστίμου που τριπλασίασαν την αξία τους με τον προπονητή. Φυσικά. Ο Γιαννούλης, ο Λιμιός, ο Φερέιρα και ο Μίσιτς και ο. Τους Βιντέρσκι έχουν ανεβάσει την αξία τους κατακόρυφα. Μην παίρνετε άλλο θερμή παράκληση γιατί πρέπει να πάω σε διάλειμμα μετά τις γραμμές. Ναι. Ότι η ομάδα παράγει ποδόσφαιρο και όταν παράγεις ποδόσφαιρο είναι σίγουρο ότι μακροπρόθεσμα και αποτελέσματα θα έχει. Ακριβώς. Και θα ακριβώς. Έχουν η φιλοσοφία αυτού μου αρέσει που λέει όταν έχω εγώ την μπάλα στα πόδια δεν μπορεί ο άλλος να κάνει κάτι. Ξεκάθαρο. Αυτό ακριβώς είπε και ο Φανσίπε χθες. Ακριβώς. Ο οποίος, παιδιά, δούλεψε στις ακαδημίες του Άγιαξ, αν σας λέει κάτι αυτό. Καλό, άρα μάλλον... Τεράστιος ποδοσφαιριστής. Εκείνη τα κεντρικά. Εκείνη τα κεντρικά που μαθαίνει το ποδόσφαιρο. Φιλιά, οπότε, Χριστάρα μου. Όποιος είναι εχθρός σου είναι φίλος μας, Κωστή μου. Σε βάζω και στην κλήρωση. Έγινε, γεια καλή. Γεια σου, Χριστάρα μου. Πάμε τελευταία γραμμή. Μην παίρνετε άλλο θερμή παράκληση. Τέλεια, τέλεια, έπεσε και η γραμμή. Πρέπει να πάω σε διάλειμμα. Υπενθυμίζουμε, χορηγή πρώτης ώρας είναι η Ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Εκεί θα βρείτε και Ζανούση και ΑΕΓΕ κουζίνες καταπληκτικές. Θα βρείτε και δώρο 100 ευρώ σκεύη ανοξίδωτα σε περίπτωση που πάρετε κουζίνα από εκεί. Μην τηλεφωνείτε τώρα, πρέπει να πάω στο διάλειμμα εκτός και αν θέλει να περιμένει ο φίλος. Okay. Και βέβαια δεν ξεχνάτε Αιγαίων καταπληκτικό. Οτιδήποτε βγάζει η ελληνική θάλασσα, πεντανόστιμο, φρεσκότατο, έρχονται σε ειδική συσκευασία στο σπίτι σας, ολόζεστα, φρεσκά, φρέσκα, καθαρισμένα από λέπια, από εντόστια, τα πάντα όλα, 214.000 δικητήριο, 69-56-66 στο Ρεόκαστρο και Κυριακή ανοιχτά και ετοιμάζεται και εστιατόριο εκπληκτικό στο Ρεόκαστρο, θα σας πω συγκεκριμένα, Νικολαίδη, Ζαχαροπλαστία, Καρολίκη, Δημητρίου, 237-163 και τουρτάρες και παγωτάρες και κεράσματα και ψωμάρες, φανταστικά τα πάντα όλα, όλα του, πεντανόστιμα, πεντακάθαρα και ψητά και μαγειρευτά απέναντι από το γήπεδο του ΠΑΟΚ, απέναντι από τον ναό, απέναντι από την θύρα 8, στην Πόντου 10, κρεατούμπα και ψητά και μαγειρευτά 9.26, 7.40. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Αφού μας είπαν και σήμερα ότι σπέρνουμε τη διχόνοια και τον άλληλο σπαραγμό, νομίζω ότι μπορούμε να συνεχίσουμε στο δεύτερο μέρος μας, έχοντας ήσυχη όμως τη συνείδησή μας και ένα πολύ ήρεμο μαξιλάρι. Έτσι όμως είχαν μάθει τόσα χρόνια να δεχόμαθα ό,τι έρχεται από κάτω χωρίς να υπάρχει αντίδραση. Αυτό έχει πεθάνει. Έτσι! Έτσι το κάνουνε στη Σαλονίκη. Ο συμπαθής ΠΑΟΚτσής, ο συμπαθής ΠΑΟΚ να το χτυπάμε στην πλάτη. Άρε παιδιά, πολύ σας αγαπάμε. Τρίτο τέταρτη όταν είστε, μια χαρά, δεν μας ενοχλείτε κιόλας. Έτσι, μια χαρά, τέλεια. Όταν ο ΠΑΟΚ όμως έγινε ισχυρός, όταν έγινε όχι απλά συνδιεκδικητής, αλλά και κάτοχος, όταν ο ΠΑΟΚ απέκτησε τον άνθρωπο που ο Θεός μας έστειλε ακούγοντας τις προσευχές μας και γίναμε ισχυροί και οικονομικά και διοικητικά, τότε ξαφνικά σπέρνουμε εμείς τη διχόνοια. Που λέμε τι? Ότι θέλουμε έντιμα, δίκαια, αξιοκρατικά. Με το ΒΑΡ, με τους ξένους διαιτητές, αξίζω να κερδίσω. Να κερδίσω. Δεν αξίζω. Αν δεν αξίζω, να μην κερδίσω. Εμείς Αλεξανδρίδες που κλέβω το παιδί μου στο τάβλι και εγώ έπεφτα, λέει ο διαιτητής, γιατί το έδινε? Τι λες ρε Ντουγάνη, αν δεν το έδινε ο διαιτητής εσύ θα έπεφτες? Αν ήξερες ότι το θέατρο θα σε τιμωρήσει με κάρτα, θα έπεφτες? Και όλα αυτά, όλα αυτά. Αλλά ο φίλος μας, καθημερινός ακροατής, μου κάνει εντύπωση που το ρωτάω, είσαι περήφανος για τον Μπαρμπασάβα, για τον Καραπαπά, και μου λέει γιατί να μην είμαι περήφανος. Εκεί όμως εγώ δεν μπορώ να συζητήσω άλλο, πραγματικά. Σέβομαι την άποψή του. Απέχουμε μίλια
χιλιάδες μίλια σαν σκεπτικό, σαν νοοτροπία, σαν χαρακτήρες, σαν ιδιοσυγκρασία, σαν σκέψη, σαν αρχές, σαν όλα. Άρα δεν μπορούμε να βρεθούμε πουθενά. Δεν μπορούμε. Ακούς την εκπομπή, διαφωνείς με αυτά που λέω. Βεβαίως, okay, μια χαρά. Πάμε στις γραμμές να πω λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, οι εκπληκτικές γεύσεις. Υπέροχες, 705-750 εκεί απέναντι από το Μασούτι στα Ελευθέρια. Όποιος πήγε ξαναπήγε, γλύφηκε τα δάχτυλά του. Φυσικά και με υπέροχα γλυκά σε ένα πλήρως ανακαινισμένο χώρο. Μοσχοβολάει το μαγαζί μέσα, φωτεινό, υπέροχο. Το γκρέμισε και το ξανάχτισε από την αρχή ο Δημήτρης. Εννοείται για κλιματισμό, Climart, Daikin και όχι μόνο. Αυτός είναι ο βασιλιάς στα κλιματιστικά. 9-17-46, χορηγός και στην μεσημεριανή εκπομπή στο 2-3. Κλιματιστικά, αδλίες θερμότητας, κεντρικά συστήματα VRV. Και βέβαια, εκεί λέτε, άκουσα τον τρελό το πρωί, ο 8-10, λέει ότι είσαι ο κορυφαίος, κάνε μου τιμές. Και εννοείται Tenda Home 35 χρόνια, Γιώργος και Γιάννης Κατουρτζίδης, 4-30-0-11, βάλτε την δυναμική ζενατίνα, γλιτώνετε, κερδίσετε ένα ολόκληρο δωμάτιο στο σπίτι σας. Τηλεφωνήστε το 4-30-0-11, Tenda Home, τέντες για μια ζωή, όχι 6 μήνες, και τέντες και δυναμικές ζελατίνες. Πάμε να μιλήσετε εσείς. Να ξαναπώ, κληρώνουμε 5 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Λαμία την Κυριακή. Επιστροφή μετά από περίπου ένα μήνα παρά δύο μέρες στο ναό στην Τούμπα. Να σμπρώξουμε την ομάδα, να είναι γεμάτο το γήπεδο. Δυστυχώς το μπάσκετ χθες δεν τα κατάφερε παρότι αγωνίστηκε. Έχει δρόμο αυτή η ομάδα. Στηρίζουμε Φλεβαράκι, στηρίζουμε και το μπάσκετ με κάθε μας δύναμη. Καλωσορίζουμε και τον καινούριο προπονητή στο βόλεϊ. Ποτέ μια ομάδα σαν τον ΠΑΟΚ δεν έμεινε σε ένα άτομο, σε ένα προπονητή. Να είναι καλά ο κύριος Φιλίπποφ. Πάμε παρακάτω. Πάμε στις γραμμές. Α, κληρώνουμε και μια σακούλα κρέατα το Κροπολίο Μιχάλης, όπως είπαμε. Πάμε. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Σε εσάς μιλάμε. Παρακαλώ, παρακαλώ. Όχι, πάμε. Άλλος, επόμενος. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Ούτε αυτός. 0-2. Ναι. Γεια σας. Καλημέρα, εγώ μιλάω. Καλώς το μάγο ρε, καλώς τον Νικόλο Σκιούπη. σε πρόλαβα σήμερα πριν το πεις, έτσι. Γιατί θα έλεγες, είμαι ο Νικόλο Σκιούπης, ο μάγος Καλάστρας. Στο λέω από πόνος μου. Κοίταξε, έχω γράψει ένα ωραίο τραγούδι. Τραγούδι όχι ακόμα, τώρα το γράφω. Έχω στίχο πολύ ωραίο. Ναι, ναι. Και θέλεις τη μουσική. Εσύ για σένα έχω να πω μόνο καλά λόγια. Ναι, με ανησυχεί αυτό. Γιατί είσαι εκπαιδευμένος. Όχι, εκπαιδευμένος. Τη βρώμικη ζωή. Συσταγωγικά βρώμικη. Ότι ναι. Έχω φάει πολλά βρώμικα, είναι η αλήθεια. Σε κάτι καντίνες, μετά από ξενύχτια, είναι η αλήθεια. Αν το πας από εκεί, ναι, θα το δεχτώ. Ως έπαινο κιόλας. Σαν παράσημο. Εγώ σε παραδέχομαι. Ναι. Σε αγαπάω πολύ γιατί είσαι επαγγελματίας, θεληματικός διασκεδαστής. Αγόρι μου. Από μικρό και από τρελό μαθείς την αλήθεια. Εγώ μάγε θέλω να σου πω ότι κάθε φορά που κάνουμε αυτούς τους κουκουρούκου διαλόγους γίνεται χαμός, έρχονται μηνύματα. Εγώ το διασκεδάζω. Λοιπόν, θέλω να σας πω για το μάγο. Ο μάγος είναι ένα πολύ ωραίο άτομο. Εφιέστατος, έτσι, μην νομίζετε. Δηλαδή, τι υπερβολές. Όμως το γέλιο της Καρακάξας. Εγώ θέλω το γέλιο της Καρακάξας, εκείνο το. Θα το κάνω μετά στο τέλος. Θα σου πω το στίχο που έχω γράψει. Το στίχο, πες και να βρούμε μουσική. Εσύ, όχι, θέλω να πω για σένα δύο καλά λόγια. Έχεις φάση ανθρωπιστής. Άστα αυτά, πάμε στο τραγούδι. Πάμε, άστα αυτά τώρα, τα είπαμε. Θα αρχίσω πάλι τα παλιά. Ναι. Τα γλέντια, τα ξενύχτια. Θα παίζω πάλι στοίχημα. Θα σκίζω και τα δίχτυα. Περίμενε ρε. Είναι μεγάλο. Πέντε εξήγους. Από τώρα γεράς. Τι. Περίμενε. Σοβαρέψω. Θα τραγουδώ. Λέγε εσύ. Λέγε, πάνε ανοίξεις τον Batman. Λέγε. Ναι, δεν βαριέσαι. Θα τραγουδώ και θα γλεντώ με αμαρτωλές γυναίκες. Γιατί τα χρόνια πέρασαν και θα με κλαίνε οι ρέγγες. Συγγνώμη. Είσαι κορυφαίος, πρέπει να μελοποιηθεί. Περίμενε, ρεφρέν. Πάμε στο ρεφρέν. Στο ρεφρέν θα βάλω και μουσική τώρα αν επιτρέπεις. Για πες. Γλέντια ξενύχτια αγκαλιές με όμορφες γυναίκες. Ξανά πες το από την αρχή. Γλέντια. Γλέντια ξενύχτια, ναι.
αγκαλιές. Γλεντιά, ξενύχτια, αγκαλιές. Πάμε. Το πιάσες. Γλεντιά, ξενύχτια, αγκαλιές, μετά. Με όμορφες γυναίκες. Με όμορφες γυναίκες. Ναι. Πάμε. Κρασί θα πίνω και ας μεθώ. Ναι. Κρασί θα πίνω και ας μεθώ. Και ας με κλαίνει ρέγγες. Και ας με κλαίνει ρέγγες. Ταν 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 ταν. Κοίταξε. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και είσαι ωραίος ηθοποιός. Ηθοποιάρα. Γεμάτος Ελλάδα. Ηθοποιάρα. Μου αρέσει ό,τι μου αρέσει και εμένα. Θες να συνεχίσω ή να κλείσω? Νομίζω ότι έχεις δώσει σήμερα αρκετά από τον εαυτό σου. Μην ξοδεύεσαι, μην σπαταλιέσαι. Δεν είσαι, δεν είσαι για χόρταση. Ένα γέλιο δώσε μου τελευταίο πριν φύγεις. Δεν μπορώ. Ναι, καλημέρα. Τι έχω πάθει. Καλημέρα, καλημέρα, ομορφάντρα μου. Αγόρι μου, αγόρι μου. Καλώς το παιδί, καλώς το καραμελοτράγουδο. Αδερφέ μου, αδερφέ μου. Τι κάνετε, χθες άκουγα για τον μεγάλο Βασίλη Καρά. Και λέω, άρε καραμελοτράγουδο. Σήμερα, 7 η ώρα στο Μήλο. Σήμερα, Κωνσταντίνε μου, 7 η ώρα στο Μήλο παρουσιάζει το βιβλίο του με τα 100 κομμάτια που έχει γράψει ο ίδιος. Έτσι, ένας άνθρωπος που τον αγαπάμε ιδιαίτερα που, εντάξει, τι να λέμε τώρα για Βασίλη. Για να φανταστείς γιατί έβγαλα το ψιλόνιμο καραμέλο τράγω, το παρατσούκλι. Δεν είναι από την καραμέλα, τράγω. Είναι από τον καρά και το μελά, οφείλουμε να διευκρινίσουμε, έτσι. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι, αλλά θα το πω χιουμοριστικά, έτσι, για την εμπάθεια. Ναι. Για την εμπάθεια, δεν μιλάω για... Ναι, την εμπάθεια, ναι. Λοιπόν, όταν μεγαλώνει ο άνθρωπος, λέει, μικραίνει και το φως του. Νομίζει ότι κατουρεί μακριά, μα εκείνη στάζει μπρος. Είναι μια εξαιρετική κριτική μαθηλάδα. Ρε, θα με πεθάνετε σήμερα, ρε, ηρεμήστε, ρε. Μου την είπε ένας φίλος, γιατί πήγα στο κυνήγι στην Κρήτη μια μέρα και τον βρήκα στον δρόμο, ένας παππούς, και τον πήγα στο χωριό. Φυσικά δεν πήγα στο κυνήγι, με κάτσε εκεί και τον πήγαμε 10 η ώρα το βράδυ. Ωραία, αυτά είναι τα καλύτερα. Βίρλα! Αυτά είναι τα καλύτερα, ρε φίλε, τα καλύτερα. Γιατί τον πήγα, ναι. Γιατί με είπε αυτός ο άνθρωπος εμπαθή. Τέλος πάντων, δυστυχώς όμως δεν ζει ο μεγάλος Τσιτσάνης που είχε γράψει ένα τραγούδι για την Περσία. Το καράβι από την Περσία. Ναι, χάθηκε. Λοιπόν, χάθηκε κάπου και αυτό στην κορυφή. Για το καράβι του νερού, αν θα έγραφε. Δεν υπήρχε περίπτωση αυτό. Σίγουρα. Το ακυβέρνητο καράβι. Αυτό που μάλιστα όταν ήταν δεμένο στο λιμάνι, λύθηκε το. Άκου, σαν να λες, λύθηκε το κορδόνι από τα σταράκια μου την ώρα που έπαιζα μπάσκετ στο Ποσειδόνιο. Και έφυγε μόνο του να λυθεί, να πάει να φύγει. Να φύγει, δεν υπάρχουν περίπτωση. Θα πω και κάτι άλλο. Τελευταίο και θα κλείσω. Όλα αυτά τα χρόνια βλέπαμε αυτό το συνοθήλευμα του ελληνικού ποδοσφαίρου που έκλεβε με κάθε τρόπο συνειδήσεις. Συνειδήσεις. Τις Κυριακές μας. Συνειδήσεις αυτά. Και βλέπαμε αυτές τις κλεψιές, τις οποίες δεν τις κάναμε εμείς, που μας κατηγορούν και μας λένε τι πήρε ο ΠΑΟΚ τόσα χρόνια. Τι να πάρει, ρε παιδιά. Τι πήρε ο ΠΑΟΚ τόσα χρόνια. Άλλα 10 πρωταθλήματα έπρεπε να είχε πάρει η ομάδα του 70. Και την ομάδα του 70 και την ομάδα του 80 ακόμα. Που ήταν οι μεγάλες ομάδες. Και η ομάδα τότε με το Σπανάθα, η ομάδα με το Σάντος. Και είμαστε εμπαθείς. Εμείς είμαστε εμπαθείς. Ποιος δημιουργεί τα έκτροπα στα γήπεδα, ρε παιδιά? Εγώ τα δημιουργώ. Αυτά τα παιδάκια που βλέπουν ότι φύγονται, γι' αυτό δεν δημιουργούν αυτά τα προβλήματα. Δεν βλέπουν την αδικία. Τέλος πάντων, όχι παίρνει αυτό που λέω. Ναι. Αλλά εντάξει, συγγνώμη δηλαδή τώρα. Συγγνώμη που ενοχλούμε. Λοιπόν, συγγνώμη, να θυμάσαι τη Μαντινάδα. Αγόρι μου. Όταν μεγαλώνει ο άνθρωπος, μικραίνει και το φως του. Νομίζει ότι κατουρεί μακριά, μα εκείνη στάζει μπρος. Στα πόδια, η μαραμένη μου γαρδένια. Γεια σου, Κωστάκη μου. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Κώστας και ο Σες Κλιμάρτ, αδερφός και χορηγός, παντοτινός και το πρωί και το μεσημέρι. Ναι, καλημέρα σας. Γεια σας. Εσύ. Πώς και έγινε και τους έριξα. Τους έριξα, τρεις έριξες. Έλα, αγοράκι μου. Κάνεις ένα καλό, επειδή δεν ξέρεις εκεί πέρα να το χρησιμοποιείς, και με έβγαλε σε μένα ενώ άλλη για σειρά. Δεν βλέπω τα φώτα. Κάνε τα Περμητίδο Λεβαντάρσκες σε οπλικατόριο. Που σημαίνει... Επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Και τι λέμε εμείς? Ζου μου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Αγόρι μου.
Κουφάλα νεκροτάπτη, δεν θα πεθάνουμε ποτέ. Είμαι ευπαθής. Ήρθε ο καινούριος ο Μπαρμπασάβας τώρα να μας μιλήσει γιατί. Γιατί ο Τζίλος έφαγε ξύλο. Γιατί κέρδισε η Ξάτη τον Ολυμπιακό. Αν δεν κέρδισε η Ξάτη τον Ολυμπιακό την προηγούμενη εβδομάδα, δεν θα το έτρωγε το ξύλο με τα σφυριά και με τα κουτάρια. Πιθανόν, πιθανότατα. Αλλά όχι όταν, πιθανόν, όταν, Παύλε μου, όχι πιθανόν, εγώ το λέω. Παύλε μου, όταν, και το όνομα του πανημόνου όταν ρωτάς τον άλλον, είσαι περήφανος για τον... Είναι ο Μπαρμπασάβας και λέει, έχουμε μακριά χέρια 5 εκατομμύρια Ολυμπιακοί. Ναι, ναι. Προσέξτε γιατί, προσέξτε γιατί πόσα τους... Έτσι, έτσι. Άστο. Άμα μου λέει ο άλλος όμως ότι το ρωτάω είσαι περήφανος και μου λέει είμαι περήφανος, τελειώνει η κουβέντα εκεί, δεν μπόρεσα. Μπόχα μύρισε. Δεν πειράζει. Μύρισε μπόχα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Βάλε μου 9.47 για τα κράτα, σε παρακαλώ. Αγόρι μου. Λοιπόν, τι να τους πεις. Τους έχω βαρθεί, τους έχω συχάθει. Τους έχω συγχαθεί. Τι γίνεται. Καλά θα κάνουν να κλείγουν τα δικά τους τα ραδιόφωνα να ακούνε. Μη μας ρωβάνε την πόλη. Δεν πειρα. Ας τους να ακούνε αυτά που λέμε. Και ας τους πονάνε. Να ακούνε αλλά ας τους. Πρόσεξε. Εφόσον ο άλλος, εφόσον ο άλλος βγαίνει και είναι πολιτισμένος. Καλά είμαστε μια καθαρή εκπομπή. Καλά είμαστε μια καθαρή εκπομπή. Ακούμαστε τις φωνές που πρέπει να ακούει όλος ο πλανήτης και όχι αυτούς. Ας τους να ακούνε. Εφόσον βγαίνει και δεν βρίζει, εφόσον βγαίνει και δεν βρίζει, εγώ χαίρομαι να βγαίνουν. Ας τους να ακούνε τις αλήθειες εδώ. Ας τους να ακούνε. Εγώ δική μου την άποψη, δεν σου είπα τι θα κάνεις. Βέβαια. Εγώ είπα τη δική μου την άποψη. Έτσι, έτσι. Γιατί τους έχω βαρθεί στην ηλικία που έφτασα. Πιτσιρικάσεις ακόμα, πιτσιρικάσεις. Αθλήματα, τελικούς, τα πάντα. Παύλε, πόσο χρονών είσαι? 72. Παίζεις την ΚΑΠΑ 73 άνετα. Άνετα. Παίζω άνετα με τον Τσουκαλά, με τον Καραπαπά και με τον Σάββατο. Καλά, αυτούς περνάς στο χαβαλέ με δεμένα τα κορδόνια μεταξύ τους. Τάκι την καροτίδα και να καθίσουμε σε ένα τραπέζι να τους σκίσω την ιστορία. Γεια σου, γεια σου, αγοράκι μου, φιλιά. Δεν μου λες αυτός ο εμπαθής που με αποκάλεσε εμένα εμπαθή. Δεν μου λες τα πορτοκάλια που λέει ότι χειμές πάω κύριοι Καριανίδη και Ηρακλειδές. Τα πορτοκάλια με τα ξηράφια και τα καρφιά με τα σανίδια που τρώγαμε στις πλάτες. Ο πολιτισμός. Ο πολιτισμός. Δεν τα είδε πουθενά. Δεν τα είδε πουθενά. Για να μην χαλάσει το στόμα. Φιλιά. Έλα, μη συγχύζεσαι. Μη μου συγχύζεσαι. Γεια σου, Παυλάρα μου. Σέβαλα, σέβαλα, σέβαλα. 9.47. Φιλιά, φιλιά. Καλημέρα σας. Ναι. Έλα, Παύλος. Παύλος Καπάκη. Καλό. Α, Παύλος Καπάκη. Δεν είναι το επίθετο. Όχι, δεν είναι το Παύλο Παύλος. Ο Κεντάκη. Λοιπόν, τηλεφωνώ από την ηρωική πιάτσα ταξί του Ρησίου που ο 533 έχει πάει ατελείωτες ώρες. Ωρε φίλε, εκεί, ναι. Και τώρα συνειδητοποιώ, ρε φίλε, το καλοκαίρι, όταν έφευγα από εδώ από τη δουλειά, στον δρόμο ένας, επειδή στο κράνος πίσω ξέρεις τι γράφει, με φωνάζει «Γεια σου ρε Ζουμπουσάκη», ένα γκρι πάντα. Γκρι πάντα, φίλε. Ένα γκρι πούντο, ένα γκρι πούντο, γκρι πούντο. Αχ, μη μου το χαλάς. Τώρα, το, γιατί, τώρα περνώντας έξω το σπίτι, έξω το σπίτι του 533, είδα τον γκρι πούντο και τώρα συνειδητοποίησα ότι αυτό με φώναζε. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει γκρι πούντο Fiat, θα έπρεπε να υπάρχει άσπρο πόλο πούντο. Έτσι, δηλαδή να το πάρουμε. Αυτό είναι μόνιμα πούντο. Να είναι πούντο, έτσι. Επίσης το πάντα, πάντα αυτοί διαφεύγουν και δεν πάει κανένας μέσα. Οπότε βλέπεις, έχουμε πιάσει όλες τις μάρκες, όλες τις μάρκες. Λοιπόν, θα επικαλεστώ το δόγμα του φίλου Μένιου, επειδή βγαίνω από βάρδια και το μεσημέρι 2 με 3 θα κοιμάμαι, παίρνω το χρόνο μου, το μεσημεριανό τον παίρνω τώρα. Ναι. Θυμάστε τι είχε πει ο Μένιου, δεν θα πάρω λεκά 2-3 μέρες, θα μιλήσω τώρα, λέει, το χρόνο μου το θέλω τώρα. Κάβα. Πρώτος μου είχε κάνει κάβα. Χθες δεν βγήκα, λέει, θα πάρω, λέει, και το χθεσινό χρόνο. Όχι, αύριο, λέει, δεν θα βγω, θα πάρω, λέει, όπως σήμερα, να μιλήσω, λέει, για αύριο. Σωστός, σωστός. Λοιπόν, θέλω να πω ένα τετράστιο, ένα πτυματάκι, ένα στιχάκι, ρε παιδί μου. Τι ήρμο έχετε σήμερα, τι φόρμα έχετε, ρε παιδιά. Για τον Ιβάν Σαββίδη και για όλα, ρε παιδί μου, τα πεπραγμένα του. Ιβάν Σαββίδη, πρόεδρε, για πάντα εδώ μήνε, μας έδειξες ότι τα έχεις τρανά. Και οι άλλοι απλά ότι είναι. Ωραία, γόρι μου. Τα πες όλα, φίλε. Τα πες όλα. Και δεν θέλω να ρωτήσω ποια μας έδειξε ότι έχει στρανά. Τα ψυχικά αποθέματα, φαντάζομαι. Και τα τραπεζικά αποθέματα. Και τα τραπεζικά υπόλοιπα. Βεβαίως. Και τα όνειρα, ναι, ναι. Τα οράματα για τον ΠΑΟΚ. Αγόρι μου. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Βάλε μου, Κωστή, και εμένα για τα κρέατα 0-0-0. 0-0-0.
Ο τελευταίος πράκτορας. Γεια σου, Παύλε! Φιλιά. Πάμε παρακάτω, καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα, Κωνσταντίνε. Καλό στο φιλάρετο. Έλα, αδερφέ μου, σε ακούω. Αυτό που είδαμε χθες ήταν επανάσταση, κυριολεκτικά επανάσταση. Ναι. Ο μόνος τρόπος που μπορεί να το καταλάβω και πραγματικά έτσι συμβαίνει είναι όταν ο προπονητής μπορεί να φτιάξει τα αποδυτήρια. Τα αποδυτήρια ήταν ενωμένα, ήταν μια γροθιά, είχαν ένα στόχο και αυτό έγινε επειδή οι παλιοσυρές δεν ήταν εκεί. Ναι. Όταν έχεις ανθρώπους που σου διασπάνε εμείς και εσείς, αυτοί ας τους στην άκρη από εδώ και τα λοιπά, είναι οι λεγόμενες κλίκες. Όταν οι κλικαδόροι δεν είναι μέσα στην ομάδα, τότε η ομάδα δείχνει αυτό που είδαμε χθες. Ήταν πάρα πολύ όμορφο, δεν με ενδιαφέρει ποιος κερδίζει και ποιος χάνει, με ενδιαφέρει ότι ήταν απολαυστικότατο. Οι παίκτες δεν παίζανε για την ομάδα τους, παίζανε για την εθνική. Είναι κάτι μοναδικό και όταν όλοι οι άλλοι, όπου, σε όποιο μέρος του κόσμου θέλεις, ναι, το κάνουνε, εμείς ήμασταν, τι να πω τώρα, αυτό που είπες, που λένε ας πούμε, να χαρείτε την εξυγίανσή σας, ποιοι το λένε, αυτοί που την πρωταθλήτρια Ευρώπης την καταντήσανε σε αυτό το σημείο, να χάνει από τα νησιά Φερόες. Όταν λοιπόν φτάνεις μέχρι αυτό το σημείο, δεν έχεις μέλλον. Έχεις απαξιώσει τα πάντα, γιατί θέλεις απλά για πάρτι σου να βγάζεις παίκτες και να τους μοσχοπουλάς. Ακριβώς. Να παίζει το παρεάκι σου, να παίζουν οι δικοί σου, να γίνεται κλίκα, να είναι στο γήπεδό σου, να κάνουν κουμάντο οι δικοί σου, να είναι η δική σου η ΕΠΟ, να είναι δικά σου όλα. Όλα. Μπράβο στα παιδιά. Θα το πω όμως, έχει γενιές εκεί μέσα παοξίδικες, οι οποίες βγήκαν από τα σπλάχνα του ΠΑΟΚ. Έχει, εκτός από αυτούς που είπες, και τον Κουλούρη και τον Σταφυλίδη. Δικά μας παιδιά, εγώ τα παιδιά αυτά αλήθεια στο λέω, δεν έχει σημασία που δεν παίζουν πια σε εμάς. Ξέρω πώς αγαπάνε τον ΠΑΟΚ και τους θεωρώ δικούς μου, τους βλέπω δηλαδή σχεδόν με το ίδιο μάτι όπως αυτούς που παίζουν τώρα. Αλήθεια έτσι το λέω. Μπορούμε έτσι να καταλάβουμε ότι αυτά όλα που έχουν γίνει στις υποδομές έχουν αποτέλεσμα. Μην περιμένουμε 11 παίκτες, βγαίνουν γενιές, σε κάθε γενιά βγαίνει και ένα παιδί που είναι πανάξιο. Γεια χαρά. Γεια σου φιλάρετε. Πάμε δύο γραμμές ακόμα. Μην παίρνετε για να πάω σε διάλειμμα. Άλλο. Καλημέρα σας. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Γκάρντεν Μπάουκ Στράσε 4. Καλώς την Μπάουκ Στράσε. Καλώς τον άνθρωπό μου. Τι γίνεται. Καλά, Κωστάκη. Χαίρομαι που μιλάω μαζί σου. Πώς είναι η υγεία σου. Χθες την έσκασα. Λέω όχι άλλο. Θα πάω να δω την εθνική. Μπράβο. Λέει ποια εθνική, λέω ότι είναι εθνική Ελλάδα. Ήταν ένας Κινέζος γιατρός, μεγάλος γιατρός, και μου λέει, φεύγεις, 9 η ώρα έρχεται το Mercedes στο ταξί και με πάρει και με... Κινέζος γιατρός, τι, ουρολόγος, ξέρεις πως λέγεται ο ουρολόγος ο Κινέζος, ο Γιατατσίσα, ο Γιαταούρα. Ναι, ο Γιατατσίσα, ναι, μπράβο, ναι, σωστάκι, ναι. Έτσι, και εγώ έμεινα κατάπληκτος με την Κιμπάγο. Και ναι, έκανα και μια ανάρτηση ότι έλεγα διώξε τους όλους αυτούς τους έτσι του. Και συγγνώμη για τις αναρτήσεις μου, αλλά... Να μην ζητάς συγγνώμη, εφόσον είναι πολιτισμένες δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έχω πράγματα, σε δύο χρόνια θα τελειώσουν αυτά που γράφω και αυτά που έχω να πω. Λοιπόν, κουράγιο πες που μου δεις. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Τα χαιρετίσματα μου να με αφορμή τώρα το συντριβανίσιο, είχαμε δώσει ένα ραντεβού το οποίο ήταν προδομένο. Ήταν προδομένο. Ναι, και δεν συναντηθήκαμε. Θα συναντηθούμε όμως. Δεν βιάζει. Ενδέχεται. Υγεία. Ενδέχεται. Μου δώσανε το αυτό ότι μπορώ να ταξιδέψω κιόλας. Μπράβο. Όχι με τα πόδια. Χαίρομαι. Είσαι δυνατός. Είσαι παλικάρι. Πέρασες μεγάλη μπόρα. Να είσαι δυνατός. Να έρθεις να βρεθούμε και από κοντά. Ναι. Και στο Γιώργη και στο Γιώργη Δημήτρη και στο Γκούγα από τη Βαλεδενωράκη. Το Σταύρο από την Αμερική, τον Ανδρέα από την Αυστραλία. Όλοι την Αυστραλία. Γεια σου, άνθρωπέ μου. Γεια. Στο Βούρτσμπουργκ έχει κάνει δικό του δρόμο. Πάω εκεί. Σε ένα χωριό έξω από το Βούρτσμπουργκ. Καλημέρα, ναι. Πώς τι. Καλώς το παιδί. Εγώ, να παίρνω ένα λεπτό.
Έλα, Άκη μου, γιατί πάω σε διάλειμμα, ναι. Ναι. Κάτι που ήθελα να πω, το ξέχασα. Λοιπόν, ναι. Για τους κουμπανούς τους δύο που βγήκε κάποια και είπε ότι δίθεν έρχονται με τα πόδια και χθες βγήκε ο Βασιάδης και, και τους αποστόμησε. Ναι. Γιατί αυτή είναι δίθεν κοντά στο ΠΑΟΚ, δημοσιογράφος του ΠΑΟΚ. Πρόσεξε τώρα. Για να ξέρετε τι ακούτε εσείς μάγκες όλοι εκεί γύρω. Λοιπόν, βγήκε ο Παϊσιάδης και είπε ότι δεν πάνε με τα πόδια, έχουν δικό τους οδηγό και τους πάει τώρα μια πόδια, ρε παιδιά. Ρε παιδιά, είναι δυνατόν. Δηλαδή, αυτό το πράγμα μπορεί να λέγεται. Έλα, τέλος πάντων. Άντε, σε φιλώ, σε χαιρετώ. Και να τελειώσουμε αυτό. Ναι. Αυτοί που χτύπησαν τον Μπίκα και τον Τζίλο και τον Κωνσταντινέα, ποιος τους έβαλε, φίλε, εμπαθίεση. Ναι, ναι, εντάξει. Αυτό, φιλιά, φιλιά, να μας δώσεις, φιλιά πολλά, φιλιά πολλά, φιλιά πολλά. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε. 3-10-287-888, ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με εδώ στο Λίδαρο! 107 και 4! Σας περιμένουμε και το μεσημεράκι, 2 η ώρα το μεσημέρι. Στην εκπομπή ποιος αυτός ένα μηδέν. Στο πρώτο μισάωρο να κάνουμε το μουχαμπέτι μας, να κάνουμε τους διαγωνισμούς μας, να παίξουμε αντίστροφη μέτρηση με λέξεις, να κάνουμε ρήμες, να πούμε ανέκδοτα, να κάνουμε τις φάρσες μας, να περάσουμε ωραία. Το πρώτο μισάωρο και στο δεύτερο μισάωρο να έχουμε την άποψη του Κώστα Βασιλόπουλου, το έγκυρο σχόλιο του για τα θέματα του ΠΑΟΚ και όχι μόνο του διευθυντή της Φόρτσα. Εδώ σας περιμένω και στις δύο. Πάμε να ανοίξουμε γραμμούλες τώρα να μιλήσετε εσείς. Μια στιγμή λίγο, μια στιγμή λίγο. Ένα κλικ να κάνω, ένα κλικ. Τέλεια. Πάμε, καλημέρα σας, ναι. Εδώ Αρτέμις Μάτσας. Αρτέμις Μάτσας. Και σήμερα σε διχόνια. Οι Γερμανοί είναι φίλοι μας. Διχόνια. Γεια σας. Τι είπε ο άνθρωπος, τι είπε ο άνθρωπος. Τι να πει. Βουλγάρους που μας φωνάζανε. Μην μπαίνεις τώρα στη διαδικασία. Ας μην χαλάς ζαχαρένια σου. Ανοίγεις διάλογο μαζί του. Και φίλε, αυτοί οι οποίοι πολέμησαν στη Μακεδονία ήταν οι κριτικοί, λίγοι Πελοποννήσιοι. Και εθελοντές από τη Μικρά Ασία, από τον Πόντο, τη Σμύρνη και την Κωνσταντινούπολη. Και το Άι Βαλή. Πάντως Ολυμπιακοί δεν ήταν. Φιλιά, καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Καλημέρα, με τη μία. Καλώς το παιδί, ρε. Καλώς το, ναι. Με τη μία. Με τη μία Φάρου. Έχει άλλες τρεις βασικά, αλλά με τη μία Φάρου. Ναι, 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 ναι. Έλα, Παύλε. Έλα, Γαϊδουράν, καφέ. Πώς το έχω καταφέρει αυτό το πράγμα. Δύο μέρες που βγαίνω, τους ρίχνω όλους. Είπαμε εντάξει. Θα σου πω τι γίνεται. Επειδή είμαι πλέον. Κόπισμα. Είμαι πλέον εγώ στην κονσόλα, δεν βλέπω την ώρα που μιλάω με ποια σειρά να βοσβήνουν τα φωτάκια. Οπότε. Αυτό κατάλαβα. Ό,τι ανάβει. Ό,τι αναβοσβήνει το πατάω. Ό,τι αναβοσβήνει το πατάω. Χωρίς να θυμάμαι σειρά. Κατάλαβα. Τώρα με βρίζουν οι άλλοι. Αγόρι μου, δεν πειράζει. Για πες. Για πες, Παυλάρα μου. Είδα χθες την Εθνική, μ' άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ μπορώ να πω. Και σαν να έβλεπα πάω και ήταν ρε φίλε. Πόσα πάω ξάκια παίζανε μέσα. Τρία. Τι λες. Εντάξει, άμα βάλεις και το Σταφυλίδη και τον Κουλούρη, πέντε, ναι. Τι λες, για βάλε έναν ακόμα. Ξέχασα κάτι. Βέβαια. Για πες. Γκόικο Τσίνιροτ. Α, ναι ρε φίλε, ναι, ναι. Σωστά. Άρε, που την έφερες μαγάζα. Ναι ρε φίλε, συγγνώμη λίγο, γι' αυτό πάω ξέχασα, δεν ήταν, ναι. 2,5 χρόνια κάτσε στον ΠΑΟΚ. Πρόσεξε, δεν ξαναείχαμε τέτοιο αμυντικό χαφ. Τέτοιου είδους τρεχαλατζή ποιοτικό δεν είχαμε. Ναι, δεν εντάξει, δεν έτσι. Είχαμε, σίγουρα. Δεν είχαμε. Έτσι. Δεν είχαμε παράπονο ούτε από τον Γκάνιας, ούτε από τον Σάκχοφ, έτσι. Όχι. Δεν είχαμε παράπονο. Αλλά άλλο στυλ. Είχε άλλη ποιότητα, άλλο στυλ, τελείως διαφορετικό. Τσίμιροτ δεν είχαμε πάλι, ναι. Δεν ήταν και τόσο αμυντικό χάπο. Όχι, όχι. Τι αμυντικό. Πιο πολύ δημιουργικός, ήταν παρά αμυντικός σαν χάφ. Έτσι, να τα λέμε και αυτά εδώ. Και δεν έχουμε δει ακόμα Βέρμπλουμ. Δεν προλάβαμε να δούμε. Και δεν ξέρω, αν θα δούμε κιόλας. Να μην το ξεχνάμε. Τι πες. Να μην λέω κάτι δικά μου, παραμιλάω. Εγώ άσε με. Να μην το ξεγράψουμε το Βίκινγκ. Έτσι. Το Βίκινγκ να μην τον ξεγράψουμε. Ναι.
Και έχει να δώσει πάρα πολλά, όχι απλά πολλά, έχει να δώσει πάρα πολλά. Μιλάμε για μια αξία ποδοσφαιρική, για έναν παίκτη ο οποίος πλήρωσε το ότι εκείνο το καλοκαίρι έκανε διακοπές ατελείωτες. Και το πλήρωσε, το πλήρωσε πολύ ακριβά. Δηλαδή κάτι γάμι που πήγε, κάτι επισίνες, κάτι ξενοδοχεία. Να Κωνσταντινούπολη, να έτσι, να Μπαρμπέιντος, να αυτά. Το πλήρωσε. Ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα, εγώ θα πω, από τον Βέρμπλουμ. Μακάρι, μακάρι να ξεπεράσει, γιατί ο Αχίλλειος είναι ύπουλος. Ο Αχίλλειος. Είναι χειρότερη μορφή. Χειρότερο και από τους χειαστούς, παιδιά. Που μπορεί να έχει. Πολύ χειρότερη, γιατί είναι και σε πιο δύσκολο σημείο. Είναι στο σημείο της στήριξης. Στηρίζεται όλο το κορμί. Απλά εγώ το λέω για πολλούς να μην τον ξεγράφουν το τέτοιο, ναι. Το Viking. Ναι, δεν μπορείς να ξεγράψεις. Αυτό που άκουσα από, τους, από το επιτελείο αποκατάστασης της ομάδας, και δεν έχουν κανένα λόγο οι άνθρωποι να μας πληροφορήσουν από προσανατολίζοντάς μας, είναι ότι δεν έχουν δει άνθρωπο να δουλεύει αυτά τα 15-20 χρόνια που κάνουν αυτή τη δουλειά, να δουλεύει τόσο σκληρά και με τέτοια μανία για να επανέλθει. Είναι πολύ εγωιστής και ξέρω ότι δεν έχει προσφέρει τίποτα σε σχέση με τα πολλά που έχει πάρει. Έτσι. Γι' αυτό είναι, δηλαδή, τόσα τον ένα χρόνο και που είναι στη Θεσσαλονίκη, έτσι, λίγο μπήκε στο πετσί του, στο DNA του, λίγο... η λέξη, περίμενε, άφησε με να ολοκληρώσω ρε. Σταμάτανε να μιλάς πάλι για γραφή. Όχι λίγο, είναι σε λάθος, θα σε αφήσω να πεις λάθος, τι λίγο. Πες τέλος πάντων. Μπήκε λίγο η λέξη φιλότιμο στο DNA του. Βέβαια, συμφωνώ. Κατάλαβες. Συμφωνώ. Που μπορεί ένας Δανός, ένας Σουηδός, ένας Φιλανδός να μην ξέρει την σημασία της, εδώ όμως κατάλαβε. Μόνο και μόνο Παύλε που έβλεπε τους άλλους όλους να σκίζονται κόντρα σε όλους και να παίρνουν ένα ήττο το πρωτάθλημα, και αυτός να μην μπορεί παρά μόνο να είναι με τα πολιτικά και να λέει πάμε και να χειροκροτεί. Να είναι θεατής. Εντάξει. Αν μπράβο. Και να είναι παλαμοκροτής. Αν μπράβο. Αν είναι λοιπόν που είναι εγωιστής, θα θέλει να αποδείξει σε όλο τον κόσμο ότι δεν έχει τελειώσει ποδοσφαιρικά και να ανταποδώσει λίγη και από την αγάπη και από τα πολλά χρήματα που του δίνει αυτός ο άνθρωπος που είναι στο τιμόνι. Στη δίκηση. Λοιπόν, βάλουμε για τα κρέατα. 988. 988. Γεια σου, Παύλε. Σε φιλώ. Σε χαιρετώ. Σε φιλώ, σε χαιρετώ. Καλημέρα σας, ναι. Γεια σας. Καλημέρα, Κωστή, Ζουμουσού. Καλώς το παιδί. Καλώς το, ναι. Ζουμουσού, αδερφέ μου. Καλώς το παιδί. Δεν μου λες. Δεν σου λέω. Τι σε είπε ο Νότιος ότι είσαι. Ότι είμαστε εμπαθείς. Και εμπριστική, και ότι σπέρνουμε τη διχόνοια. Λοιπόν, είναι ένας από αυτούς από τους οποίους τρώει το σανό με τη σαντιγή από πάνω. Όχι σχέτο σανό. Ρε τι πάθαμε, ρε τι. Δεν πειράζει, γουστάρουν που δεν μας γουστάρουνε. Αυτό το λέω κάθε μέρα. Κάθε μέρα, δεν πειράζει. Μπορώ να ζήσω με αυτό. Μπορώ να ζήσω. Εμείς κάνουμε αυτό και, που πρέπει. Αν και σκέφτηκα κάποια στιγμή, σκέφτηκα αυτό εδώ. Θα σκοτωθώ. Ήταν ηγέτη. Έλα αγόρι μου, έλα. Έλα ανατομείο μου, έλα. Κωστής, ακούω. Είμαι εδώ. Να μου φτιάξω στη διάθεση. Αυτό. Αγόρι μου, αυτό θέλουμε. Αυτό, αδερφέ μου, αυτό. Αυτό. Μέσα στο χάος εδώ στο λατομείο, στα πάντα, στις πέτρες και τα τέτοια, να ακούς ένα γλυκίτα από τον άνθρωπο. Αδερφέ μου, αδερφέ μου, δεν γίνεται να μην είμαι γλυκός με τέτοιο ζάχαρο, φίλε. Και να μην ήθελα, ο διαβήτης μας αφήνει. Φιλιά πολλά, λατομείο, σου σου, αδερφέ μου. Φιλιά, να είσαι γερός. Πάμε δύο γραμμές ακόμα, γιατί πρέπει να κάνω και κληρώσεις. 5 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Λαμίας κληρώνουμε σε λίγο. Και μία σακούλα κρέατα από τον Κροπολίου Μιχάλης. Καλημέρα, ναι. Άντε ρε Κωστάκη. Άντε ρε Κωστάκη. Με τη μία γραμμή κι εγώ, εντάξει. Αγόρι. Κάτι γίνεται. Αγόρι. Κάτι γίνεται. Έχω καιρό να πάρω τη δεύτερη. Άντε ρε Κωστάκη. Έτσι. Έχω χαθεί αρκετά. Δεν πειράζει. Ελπίζω να είναι καλός ο λόγος. Να έχεις δουλειά και να μην προλαβαίνεις. Ναι, επειδή
Τουλάχιστον να υπάρχει δουλειά, αυτό μετράει. Α, αυτό μας ενδιαφέρει, αδερφέ. Να υπάρχει δουλειά και ας μην βγαίνετε. Σας το έχω πει πολλές φορές. Να ενημερώσω ότι με κατέβηκε δυτικά. Έχει γίνει κάποιο ατύχημα και πάμε στην οθόνη. Να προσέχουμε. Ναι, ναι, ναι. Το είπα και νωρίτερα ότι έχει μεγάλο μπουτιλιάρισμα. Ναι. Βγείτε από αλλού. Πήγαινε, Κωνστάκη, όλα καλά. Όλα καλά. Περιμένουμε τη μάτς με τη Λαμία. Γιατί πολλές μέρες περάσανε και έχουμε ένα τρέμουλο, μια έλλειψη. Ένα βαβάο παπαπάου. Αλλά όλα οκ. Πάω καφού. Περιμένουμε. Ναι, επιστροφή Μαουρίσιο με περισσότερο χρόνο. Βγήκε και μίλησε και είπε ότι πραγματικά νιώθω περήφανος που ανήκω σε αυτήν την ομάδα. Που για όλο αυτό τον αγώνα που έκανα για να επανέλθω δυνατότερος. Περιμένουμε τον Αντρέ να γυρίσει και αυτός, να δούμε την ομάδα με Γιαννούλη αριστερά και Αντρέ μπροστά. Θα γυρίσουν όλοι και θα δούμε ένα άλλο ΠΑΟΚ από εδώ και πέρα. Ακριβώς. Ένα καλύτερο ΠΑΟΚ βασικά. Όχι ότι δεν είναι καλό. Μια χαρά είμαστε. Ακόμα δεν είμαστε στο 100, να ξέρεις. Ναι, δεν είμαστε εγώ στο 100. Λέω, ούτε 70. Εκεί, θα έλεγα εκεί κοντά. Ναι. Αλλά και πάλι, με αυτό το πρωτάθλημα που παίζουμε, με αυτές τις ομάδες που παίζουμε, δεν λέω ότι είναι οι ομάδες δεν είναι καλές, αλλά μπορούμε να τα απεξέλθουμε και με το 70%. Το είδαμε αυτό, ότι μπορούμε. Το 100% θα είναι άλλο πράγμα, εντελώς. Θεωρώ ότι στο πρώτο ημίχρονο με την Χάρτινη, πιάσαμε το πιο υψηλό στάνταρ μέχρι τώρα, αν εξαιρέσει τα μάτς με τον Άγιαξ. Δηλαδή, να πούμε ότι πήγαμε σε ένα 80-85% σε εκείνο το πρώτο ημίχρονο που χάθηκε το τόπι, έτσι. Εκεί, όντως, ισχύει. Η Εθνική πώς φάνηκε χθες, εγώ δεν πρόλαβα να πει. Μια χαρά. Αυτό. Είχαμε πολύ καιρό να δούμε την Εθνική να παίζει με τέτοιο πάθος, με τέτοιους συνδυασμούς, με αυτοματισμούς, με ατελείωτο τρέξιμο. Είδαμε παλμό και πάλι. Επιτέλους. Αυτό. Και παρατήρησα ότι βλέπεις και άλλους παίχτες τους οποίους δεν τους ήξερες. Ναι, βέβαια. Ο Παυλίδης, ο Χατζηδιάκος. Αυτοί οι παίχτες που ήταν τόσο καιρό και γιατί δεν παίζανε. Πού ήταν. Για να παίζει ο Τωροσίδης και ο κάθε Τωροσίδης, φίλε. Ναι, το κουράσαν. Τουλάχιστον τώρα έτσι θα ευχαριστήσει η Εθνική. Να παίζουν παιδιά που έχουν πάθος και τρέλα, αδερφέ. Που λατρεύουν τη στιγμή που φορούν το εθνόσημο. Όχι αγκαρία, όχι παρεάκι, όχι μανατζερικά. Αυτό. Και φαίνεται. Είδες δηλαδή με την Ιταλία, με τον Μπουμπί και ο Γιαννούλης, όλες οι φάσεις από εκεί γίνανε. Ακριβώς. Πάει με κεκτημένο ο Γιαννούλης, διάγει περίοδο μεγάλης φόρμας. Φτού το παιδί. Ξεματιάξουμε το παιδί να μην έχουμε κανένα θέμα. Έχω το κορυφαίο μπακ στην Ελλάδα, το κορυφαίο αριστερό μπακ. Αυτό ακριβώς. Φιλιά πολλά, αδερφέ μου. Για πες μου. 9-15, Δημήτρη. Έγινε, Δημητράκη μου. Έγινε. Άρα, να σε καλά. Ζουμποσού, αδερφέ, φιλιά. Πάμε τελευταία γραμμή. Καλημέρα σας. Κωστή. Καλώς το παιδί. Λοιπόν, θύμισέ μου σήμερα να πάω να παίξω ένα κίνο 12 αριθμούς. Θα πιάσω σίγουρα 0 στα 12 και θα πληρωθώ τα 2 ευρώ, φίλε. Ναι. Έχω πάρει από και 29 και ώρα είναι και με έχεις βγάλει τελευταίο. Πρώτο τελευταίο, έχω ακόμα έναν. Α, έχεις ακόμα έναν, ο οποίος μπήκε τώρα από παράθυρο. Λοιπόν, έχω πάρει πρώτος και με έχεις βγάλει τελευταίο, φίλε. Μπράβο, φίλε. Κάναμε μετάβολη γι' αυτό. Λοιπόν, για πες, αγοράκι. Θέλω να σχολιάσω το εξής. Του ποδοσφαιρόφιλου, του φίλου της Premier League, του τετράγωνου, το ναι, post, ναι. Σχετικά με το άδειο ΆΚΑ. Έτσι ναι. Που καταντήσατε την Εθνική, η φάτσα σου και η συναυτό, και το ότι πήγανε 1000 άτομα να δουν σε αυτό το γήπεδο ότι μια ομάδα η οποία έχει πλήρη ανυποληψία, είναι θαύμα για μένα. Σκέψε ότι εγώ δεν την είδα ούτε καν στην τηλεόραση. Εθνική. Θα μπορούσα να κάνω ένα τάκ το κουμπάκι και να κάτσω να τη δω. Έγραψε, λες και αυτός κάνει. Δεν έχει ευθύνη για που έχει φτάσει εδώ η κατάσταση, έτσι. Δηλαδή λες και είναι κάτι. Έτσι. Όταν πηγαίνανε στο Καραϊσκάκι και πέφτανε οι φάπες επειδή ο άλλος φορούσε φανέλα του Παναθηναϊκού και τον κυνηγούσε να το δει. Ξύλο. Κατάλαβες, εκεί ήταν ήταν η εθνική της κανονικότητας. Αλωνών ήταν εκεί. Ενώ τώρα είναι της εξυγίανσης. Κατάλαβες. Δεν είναι αυτό. Το δεύτερο θέλω να σου πω είναι πώς σου φαίνεται το γεγονός ότι κάθε φορά που απουσιάζουν παίχτες συγκεκριμένης ομάδος από την Εθνική Ελλάδα η Εθνική Ελλάδος όχι μόνο παίζει καλά, αποδίδει καλά, αλλά κερδίζει κιόλας και φαίνεται ότι αποπνέει υγεία. Και όπως είπες το πιο ωραίο, αποπνέει υγεία, σαν να είναι απελευθερωμένοι αυτοί που παίζουν. Έτσι ακριβώς.
Πώς σου φαίνεται, δηλαδή, δεν σου φαίνεται σε ένα περίεργο. Σύμπτωση επαναλαμβανόμενη. Σύμπτωση επαναλαμβανόμενη, πάβει να είναι σύμπτωση. Έτσι. Για μένα, άποψή μου προσωπική, θεωρώ ότι τα συμπτώματα που είχε η Εθνική Ελλάδος, το ποιοι θα παίζουν, θα επανέλθει σε περίπτωση που ξεκινήσουν οι γκέλες πάλι. Να ξέρεις, εγώ το πιστεύω, ναι. Ότι είμαι σίγουρος, δηλαδή, ότι δεν έφυγαν τόσο εύκολα τα ζυζάνια που υπάρχουν μέσα στην Εθνική Ελλάδος. Και τελευταίο, και κλείνω, για μένα ο ΠΑΟΚ έκανε πάρα πολύ μεγάλο φάουλ που δεν ήρθε σε ρήξη με την ΕΠΟ για τη συμμετοχή του Γιαννούλη και στα δύο παιχνίδια. Ο Γιαννούλης ήταν πάρα πολύ επιβαρημένος. Μυϊκά ήταν σχεδόν σε θέση να κάψει φλάντα. Μια τέτοια ανησυχία την έχω, να σου το πω την αλήθεια. Ο ΠΑΟΚ κανονικά, εάν ο Γιαννούλης βγάλει τραυματισμό μέσα στο επόμενο δεκαήμερο, θα πρέπει να στείλει εξώδικο στην ΕΠΟ για αποζημίωση. Έγινε, αδερφέ μου, φεύγω. Χαιρετώ, φεύγω, σε φιλώ. Σε φιλώ, γεια σου Στράτε. Γεια σου Στράτε, πάμε, ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Γεια σας. Δεν πρόλαβα να πω την κοπέλα ότι θέλω να σου μιλήσω εκτός αέρα κατευθείαν με σύνδεση. Α, ωραία, ξαναπάρε για να μιλήσουμε εκτός αέρα. Ξαναπάρε, σε λίγο θα βγω. Σε 5 λεπτά, εντάξει. Να σε καλά. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Εντάξει, παιδιά, μην έρχομαι στην ευθύνη. Η Μαριλής είναι 5 γραμμές αναβοζίνου συνέχεια και στέλνει μέσα αυτή που πρέπει. Αυτή που πρέπει. Μαριλής! Δώσε λίγο 5 νούμερα από το 1 μέχρι το 60. 10, 20, 30, 40, 50. Μ' αρέσει. Και ένα ακόμα για να δώσω και τα κρέατα. Πάρα πολύ κούραση. Μιλάμε σαν να φιλούσες στο κρυφτό. 5, 10, 15. Έρχονται οι Σταυροπουλίτες, έρχεται το ψυχιατρίο, δεν χάνει κανένας, έτσι. Μαγεία. Αυτοί οι δύο έτσι κι αλλιώς γνωριζόντουσαν, αλλά έχουν και τρομερή χημεία. Με Κόλκα και Μπατμανίδη. Χαμός. Χαμός. Μεγάλο σουξέ. Μεγάλο σουξέ και μεγάλο γκέλ. Εμείς θα τα ξαναπούμε στις 2. 2 με 2,5 έχουμε χαβά, έχουμε παιχνίδια, έχουμε διαγωνισμούς. 2,5 με 3 βγαίνει Κώστας Βασιλόπουλος, ο διευθυντής Φόρτσα, και έχει να πει και σήμερα συγκλονιστικά πράγματα. Συγκλονιστικά πράγματα. Και ειδήσεις από ΠΑΟ και όχι μόνο. Πάω να δώσω τώρα τα εισιτήρια. Λοιπόν, Γιαννήσης Γιώργος. Πεσκατζής Δημήτρης ή Πεσκατζής, δεν ξέρω πάει ο τόνος. Αναγνώστου Σοφία. Και στέλιωσε 283, αυτοί είναι οι νικητές από τα εισιτήρια. Πώς είπα, Γιαννήσης, Πεσκατζής, Αναγνώστου, έναν ακόμα, κάτσε να δω, 10, 20, 30, 40. Και ο Παναγιώτης 117, που δεν μου έχει γράψει επίθετο. Δω, τα κρέατα. Ο Παύλος σε 988, επειδή είχα 2-3 Παύλους. Ο Παύλος σε 988. Πάρε ένα τηλέφωνο στη Μαριλής τώρα έξω να δώσεις και το ονοματεπώνυμό σου. Δεν ξεχνάτε ότι στο Βεργίνα Θέατρο Γιάννης Πλούταρχος μαγεύει για λίγες ακόμα παραστάσεις. 2310-491-291 στο καζίνο όλο το 24ωρο για προπόληση. Ticketservices.gr και στο Public. Πραγματικά μια υπέροχη παράσταση μαζί και με το γιο του στο αμφιθέατρο Βεργίνα του Ρίτζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκης. Εκεί θα απολαύσετε τον Γιάννη Πλούταρχο. Θυμίζω, Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, η χορηγός δεύτερης ώρας. Καταπληκτικά εδέσματα. Γλύφετε τα δαχτυλάκια σας. Υπέροχα πράγματα. 705-750 τη Λιβεριά. Κλιμάρτε 917-46. Ντάικιν και όχι μόνο. Ψήξη και θέρμανση Κώστας και ο Σες. Ξέρει όσο κανένας άλλος τι πρέπει να κάνει. Τηλεφωνείτε στο 917-46. Ενημερώνεστε. Και Tenda Home 35 χρόνια Γιώργο και Γιάννης Κατουρτζίδης, η οικογένεια Κατουρτζίδη, 430-011 Καλαμαριά, Πολύχνη, Χαλκιδική. Περνάτε αντιενεμική ζελατίνα εκτός από τέντα. Κλείνετε το δωμάτιό σας, κλείνετε το μπαλκόνι σας και το κάνετε δωμάτιο και είστε υπέροχοι. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με. Τα λέμε πρώτα Θεό στις 2. Έρχεται το ψυχιατρίο. Κόλκας Μπατμανίδης, Μπατμανίδης Κόλκας. Bye, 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 bye.